Ρε, δεν τα αποκλείω γενικά. Είναι ηλίθιος ο φτανός, ο πλάκας, τούβλο εδώ πέρα, δεν άλλο. Κι όμως. Είναι δύσκολος ο δρόμος. Και μαλάκας ο αστυνόμος. Ναι. Δεν μου το πολύ κατάλαβα τι είπα. Τέλος πάντων, όλο το κότσο. Αλλά καλημέρα. Ντάμ Φιλόσοφερς εδώ και πάλι μαζί σας, στην παρουσία σας. Ελπίζουμε να σας άρεσε το πρώτο βίντεο, είδαμε μια τεράστια απήχηση. Είδαμε τα πάρα πολλά καλά. Σε σημείο που εγώ αγόρασα λάπτοπ, αγόρασα εσύ PC και άμε που πίσω. Ναι, Που είναι τηλεόραση που πίσω, που Βράμε θα τις και φάτσες μας πας στην τηλεόραση. 3 σπονσόρες. Ναι. Η φίλο που κινούσε η μάνα του μάνα μου. Λοιπόν, σήμερα το θέμα μας επικεντρώνεται στο εκπαιδευτικό υπέροχο σύστημα το οποίο έχει η πανέμορφη αυτή νήσος που ακούει στο όνομα Κύπρος. Λοιπόν, είπαμε να μιλήσουμε γενικότερα για γενικά για το όρο σχολείο και να πούμε λίγο απόψη, να δούμε τι μπορούν να αλλάξουν, τι μπορούν να αλλάξουν, λίγο ποια πράγματα μας αρέσκουν και θα δούμε στη συνέχεια. Ναι, η εκπαίδευση στην Κύπρο που ζείτε την, ζήσατε την. Ελπίζω να μην τη ζείτε, ελπίζω να την ζήσατε. Βασικά η εκπαίδευση το ρίσκω πανεπιστήμιο, άρα. Ναι, ισχύει. Κοίτα, να σου πω έναν ώρα τη εκπαίδευση όμως, ενώ μπορεί να έχεις την επιλογή να μην πάεις ή να μην πάεις. Ναι, διαφωνώ. Έχεις την επιλογή. Και το Λύκειο έχεις την επιλογή να πάει να μην πάει. Σωστός. Απλά και όμως που σκέφτομαι εγώ εν της φάσης του ότι το πανεπιστήμιο, η ανωτάτη εκπαίδευση που γράφει ήταν ότι είναι ηλικίες 18+, λίγο ξεχωριστό που τον τομέα του Υπουργείου Παιδείας. Της δημόσιας εκπαίδευσης. Ναι. Όχι, ναι, της δημόσιας εκπαίδευσης, εντάξει, έχουμε δει πανεπιστήμια στην Κύπρο τα δημόσια, το ΤΕΠΑΚ και το ΠΑΚΙΠ, στην Κύπρο, αλλά εν τούτο ότι λίγο εκτός, ακολουθεί τους δικούς του κανόνες. Ακολουθεί λίγο το Υπουργείο, αλλά είναι πιο αυτόνομο να πούμε. Ναι, λίγο πιο αυτόνομο. Δηλαδή έχει να περάσει που βουλές και ξέρω εγώ, δεν έχει να κάνει τόσο με το Υπουργείο Παιδείας. Το Υπουργείο Παιδείας ξεκαθαρόν ότι αποφασίζει για τα πρώτα χρόνια, ως το Λύκειο. Της κατά γίνεται. Της κατά την αγάμωση. Ενώ το πανεπιστήμιο είναι πιο της φάσης του, έχω τον Πρίτανη μου. Ναι, πάει και διαφορετικό. να διεκδικήσει κάτι μέσω της Βουλής, διεκδικεί. Ναι. Εν άλλες διαδικασίες τσάμε. Λοιπόν, να πούμε Ας το όμως... πάρουμε όμως στην αρχή. Μπράβο. Ας το πάρουμε όμως που τα πρώτα χρόνια, τα πιο ωραία χρόνια, το δημοτικό. Και να πούμε εκείνο που γράφησαμε ότι που τα 5 στα 15 είναι υποχρεωτική εκπαίδευση για όλους. Το δημοτικό. Δημοτικό. Ελπίζω όλοι να βράσετε το δημοτικό, και να μην έχει μωρό το δημοτικό μας τώρα τώρα. Αν μας θεωρείς Σβήστε σε παρακαλώ. φύγε, επίσης σε comment στο YouTube ότι δεν είμαστε για παιδιά. Πάει. Πάει. Να δεις από το δημοτικό, είναι καλό να κάνεις λίγο skip, Να καρτέρας λίγα χρόνια ώσπου να γίνεις 18 για να επιστρέψεις σε τον τίτλο. με γίνεις 18 ρε. Με γίνεις 18 πάνε γυμνάσιο για να μπεις να δεις το βίντεο. Να ξεκινήσουμε να γίνουμε, να ξεκινήσουμε από το δημοτικό, θεωρητικά είναι ωραία χρόνια. Ουφ. Είναι ωραία χρόνια με την έννοια του ότι δεν... Τι θκιάβασμα έχεις να σύρεις, όχι στο γυμνάσιο είναι και πολλά, αλλά πόσο είναι το θκιάβασμα που έχεις να κάνεις. Λοιπόν, να σου πω κάτι, το δημοτικό σου μιλήσει για το θκιάβασμα δεν έχει να κάνει είναι η μόνη φάση της ζωής σου, θεωρώ, που κατά κάποιον τρόπο δεν φταίεις εσύ, ο θκιάβασμα χτύπα πάνω το σπίτι σου. Εγώ θυμάμαι στο δημοτικό, ας πούμε, η μαμά μου ήταν αν δεν τρώω να θκιαβάσεις, να θκιαβάσεις. Εντάξει, και εμένα είναι έτσι. Έπρεπε να... Ήταν μες στη μέρα μου task. Και να σου πω κάτι αστείο. Ναι. Αν το δει η μάνα μου, τούτο sorry μαμά. Ήμασταν, θα βάλει με μάνα να θκιαβάσω ρε. Να θκιαβάσω γεωγραφία, αλλά να θκιαβάσω γεωγραφία. Να μάθω γεωγραφία, ιστορία κτλ. Ναι. Τα άλλα μαθήματα εντάξει. Αλλά ήθελε πάντα η μάνα μου να έχω γενικές γνώσεις, να ξέρω για τα πράγματα μιλώς, να μου γίνει σχέδες στη ζωή. Και έβαλε με να θκιαβάσω γεωγραφία και το βιβλίο της γεωγραφίας που ήταν στο δημοτικό μου ήταν πράγμα τόσο. Βιβλίο ήταν βιβλίο. Και έβαλε με τέλος πάντων, αλλά δεν μου κάνεις σήμερα ιστορία. Ένα θέμα. Ωραία, Ελλάδα λάλη. Κάνω το βιβλίο πάνω, λάλη μου. Πού ήσασταν? Νομίζω ότι είναι τη σειρά. Ωραία, που είναι τη σειρά, όσο τη σειρά, κάτσε μάθετε τα και θα κοιμηθείς που έρθει μου να πεις. Εντάξει.
Και έκατσα, θκιάβαζα, τα έμαθεν να ξέρω εγώ, έμαθεν τα με τη σειρά του που ο πιο μεγάλος, τον πιο μιτσί, ξέρω Ποταμούς, ναι. Ποταμούς, βουνά, το αντάλλον, οι πύροι, χώρες, σημαίες, το αντάλλον, μάλλον ότι FIFA τα παίζα. Και πάω λάβω τη μάνα μου, πάει ξαναθκιάβαστα. Λάθος είναι. Πάω, ξανά, έρχομαι πίσω, το ίδιο. Πάει σωστά ρε μαμά. Έρχομαι πίσω. Τέλος πάντων, είναι μες στο τέλος, αν ήμουν εντάξει, καλώς είσαι. Έκανα το PSP, έπαιζα μετά και μου. Μετά από κάτι χρόνια έμαθα ότι... Sorry μαμά, η μάνα μου δεν είναι ιδέα που είσαι άλλον. Απλά καταλαβαίνει να ήταν στο στάγιο που το πόσο σίγουρος θα ελάλουν ή όχι. Που το πόσο σίγουρος είμαι ότι ναι ρε φίλε. Εύκαλες ο κόλος. Τούτος είναι το πιο μεγάλο ποτάμος. Ναι. Αλλά να σου πω, ευχαριστώ για το πράγμα που κάνεις. Ναι μαλάκα, δηλαδή ρε φίλε, ξέρω πάρα πολύ γεωγραφία, ιστορία. Ναι, και έμαθες με τούτον. Έμαθα με τούτον τρόπο. Έλα είναι ο καλύτερος και ο χειρότερος τρόπος. Ναι. Ένας τρόπος. Ένας πούς τρόπους. Δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω. Ένας πούς τρόπος. Μαλάκα, πολλά καλό. Αλλά έμαθε. Πολλά καλό. Έμαθα. Έμαθε μου και από έπρεπε να μάθω. Το δημοτικό ήταν μια πολύ ωραία περίοδος της ζωής μας. Γενικότερα, ήταν η φάση που έφευκες που το full childhood σου και αρκευκές και βγαίνεις προς προεφηβεία, ανεφηβεία, άλλασαν τα πράγματα που ήξερες. Ναι, στο δημοτικό. Στο δημοτικό. Στο γυμνάσιο. Στο γυμνάσιο. Με το ξεπάτας πρώτα γυμνασίου να ξεγίνας και συνειδητοποιάς το πράγμα. Εγώ θυμούμαι το τον πράγμα να γίνεται εκ δημοτικού με προγυμνασίου. Εσύ είσαι πιο IQ παλάβα. Α, οκ. Όπως και να έχει. Λοιπόν, αλλά μοιάζουμε την εκπαίδευση στο δημοτικό ήταν πραγματικά κουτσά καθαρισμένα. Απλά εγώ πάλι έχω λίγο ενστάσεις ας πούμε στο δημοτικό με τα πράγματα της ιστορίας που μας μαθαίνουν. Ποια πράγματα της ιστορίας μου, γιατί μαθαίνεις πολλά γενικά. Ιστορίας της Κύπρου. Άρα, που κάποιος να πει λάθος το μου λέω, έλεγε ότι είναι λάθος, έλεγε ότι είναι σωστό ή λάθος, απλά ρε φίλε, εγώ το μου θεωρώ, πες η ιστορία πας ένα θέμα γιατί, οκ, είναι ο τόπος σου. Αν πάω σε φάση θρησκείας, θρησκευτικά, πολλοί εννοούν τώρα ότι εντάξει δεν θες να τους πούμε, αλλά θεωρώ ότι λίγο πιο σωστό το με τα θρησκευτικά, λίγο πιο μετά. Ή λίγο να υπάρξει μια άλλη συζήτηση περί πίστης. Να εξηγούσαν τι σημαίνει η πολυπηγιλία που υπάρχει στους ανθρώπους, το ότι υπάρχουν διάφορες θρησκείες. Να συμφωνήσω μαζί σου. Φίλε, κακά τα ψέματα, είσαι σε μια χώρα που πιστεύουμε σε μια αλφα θρησκεία. Είναι λογικό να διδάσκεις τη θρησκεία που μωρά, γιατί φορούν το Άγιο Σπίτι, το αντάλλον, που το δημοτικό μου πάει βαφτίσαν, πάει γάμους, το αντάλλον θωρίστα. Ζήστα, παίρνεις το σχολείο και το καθεξής. Άρα είναι λογικό μου το δημοτικό να σου διδάσκει τη θρησκεία. Να σου κάνει θρησκευτικά, ξέρω, το χριστιανισμό, ειδικά που ζεις μέσα σε μια χριστιανική χώρα. Συμφωνώ. Τώρα τούτον για το να αναφέρεται τέλος πάντων ότι υπάρχουν και άλλες θρησκείες στον κόσμο. Το ότι υπάρχει το Ισλάμ, υπάρχει ο Βουδισμός, υπάρχει. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορείς έτσι ηλικία ρε φίλε να καταλάβει το μωρό να μου το γεννήσκεται. Σίγουρα δεν μπορεί να καταλάβει. Γι' αυτό που πιστεύω ότι δεν το αναφέρουν και τόσο. Εμένα για παράδειγμα ο δάσκαλος που είχα ήταν καθηγητής πανεπιστημίου και έκαναν εμάς απλά υποσκογηγέτο μαζί μας, έκαναν μας θρησκευτικά. Εντάξει. Αλλά αν ελάλε μας. Γιατί έβλεπε ότι εντάξει ρε φίλε ότι εντάξει για παράδειγμα κακά τα ψέματα υπάρχουν και τάξεις φίλε που μπορεί να μην μάθημα, υπάρχουν και τάξεις που μπορεί να μην μάθημα. Μπορεί να είναι πιο αταχτούλης, να είναι πιο ζωηρούης, να του αρέσει να μιλά, να κινείται, να κάνει να θυκιάζει. Και έλα λέμε μας, γιατί ήμασταν πιο ήσυχοι τάξη, έλα λέμε μας, ξέρω εγώ, για διάφορες θρησκείες, αναπτύσσαμε κουβέντες για διάφορες θρησκείες. Οκ, δημοτικό τούτο. Ναι, δημοτικό τούτο. Λοιπόν, εμάς, όπως το πες τούτο, 180 μοίρες, ανάποδα, είχαμε δασκάλα στο δημοτικό, από τάξη, να σου προσβληθεί κανένας, η οποία είπε μας ότι μιλούσε κάποιος τσακωνεί με αρφήν του ρε. Εντάξει, ξέρεις όμως όλα τα μωρά, πολλά συνήθως με την αρφήν τους όταν είναι κοντά στις ηλικίες, έχουν λίγο τσακωμόρφι. Γιατί αν είναι στο ίδιο σχολείο του ίδιο εντάξει. Όχι είστε εντάξει. Στο ίδιο σχολείο τουλάχιστον. Ναι, κάτι, και να μην είναι να τσακωμένοι ξέρω ή κάτι. Και γύρισε και είπε, ερώτησε ο μαθητής, σαν μωρό, και είπε ένα, καλά, με την αρφή μου, αν δεν τα πιένω καλά, τι σημαίνει, ξέρω. Και είπε, εντάξει, να πες την κόλαση.
Πνάσε! Κατάλαβες τι εννοώ. Λίγο αρρωστού είναι το. Εν είσαι ούτε αρχιεπίσκοπος, εν είσαι ούτε αρχιμανδρίτης, που και πάλι και να είσαι, θα πεις ποιος είναι να πάει κόλαση, ποιος είναι να πάει παράδεισο. Αλλά είσαι λίγο καλά ρε παιδί, να πεις έτσι κουβέντα, σε ένα μαθητή. Σαν μωρό, ναι, και να μην ήταν λίγο άρρωστο. Τώρα, αν το πιάσουμε λίγο ηθικά το ζήτημα, Κάμνει λίγο καλό. η θρησκεία. Όχι η θρησκεία. Τι μου είπε η δασκάλα του μωρού. Δεν είναι καθόλου καλό. Όχι κάμνει να έρθει και να μην αφήνω. Ναι, αλλά να έρθει και όταν είναι αρφήν του. Για να μην πάει κόλαση. Ναι, οπότε είναι. Να έρθει και να μην αφήνω. Μας κόφτει τούτο. Να έρθει και να μην Έτσι μας έπατρο παράδο την οικογένεια του 1902. Αλλά όπως και να έχει, το point εμένα είναι τούτο ότι θα έπρεπε να είναι λίγο πιο γενικό το θέμα θρησκείας, ειδικά στο δημοτικό, στις πρώτες τάξεις, για το λόγο ότι η ηθικά για το άτομο που έχει δικαιώματα να πιστέψει, να σκεφτεί, να έχει κρίση, κόφκεις τούτη. Λίγο από εδώ. Ναι. Θεωρώ ότι απλά κόφκεις του απότομα το... Γενικά είναι πολλά πράγματα που πάνε λάθος στη δημοτική εκπαίδευση. Ναι. Και πολλά λάθος και τα πρότυπα που δίνουν στη δημοτική εκπαίδευση. Ναι, το να είσαι μαθητής του Α, γενικά στην εκπαίδευση. Το να είσαι μαθητής του Α, να είσαι μαθητής του... Και όχι μόνο που τα βιβλία ρε το. Τα βιβλία που λες μέσα ότι πρέπει να είσαι η οικογένεια, το πρότυπο της οικογένειας. Έχουν πρότυπο της οικογένειας, ότι η οικογένεια έτσι πρέπει να είναι. Λοιπόν, δημοτικό. Η δημοτική εκπαίδευση, εγώ τσάμε είμαι ακόμα. Τζαμέ, εγώ Όντως, τζαμέ, και εγώ τζαμέ δημοτικού. Κοίτα, ας πούμε έρχεται δημοτικού θυμί μας να είμαστε χαρούμενοι ενώ έγινε η γυμνάσια μας πέρα. Wow. Εγώ χτί δημοτικού έκλαια. Γιατί? Να πάει γυμνάσια να πάω στους φίλους μου. Ναι, όχι, εγώ ήξερα ότι είναι να πάω με φίλους μου. Ναι. Είχα και στα δυο γυμνάσια που έπαιζε να πάω με φίλους μου. Όχι. Εγώ ήταν να πάνε όλοι σε ένα γυμνάσιο. Και πήγα ως άλλο. Εντάξει, ζεις τα παιδικά σου χρόνια με φροντιστήρια, έχεις με... Έχεις, αλλά είναι Σχετικό, άντε αν θεωρείς αγγλικά τα φροντιστήρια. Ναι. Λέω σήμερα ημερών όμως έτσι πως φτάσαμε. Μαλά. Τα μωρά θα πάνε φροντιστήριο που το δημοτικό. Πότε ρε, ναι, χορούς, πράγματα... Ιστορίες, κακό. Το μόνο πράγμα που έκανα στο δημοτικό πάει να μπάσκετ. Ναι, να προπονήσεις. Ναι, εγώ έπιανα... Που πότε, νομίζω ότι η ασχολία μου ήταν PC σπίτι, ασχολούμαι πάρα πολλά με κομπιούτερ και ασχολούμαι τούτο με κομπιούτερ. Λυμμένο, δά. Μα φαντάζεσαι, αν δείτε το προηγούμενο βίντεο να καταλάβετε τι είναι τα πράγματα που μιλούμε. Λοιπόν, οπότε να πάμε λίγο να φύγουμε από το δημοτικό. Πάμε στο γυμνάσιο. Ωραία. Το γυμνάσιο αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα. Τολμώ να πω ότι αλλάσουν όλα στο γυμνάσιο. Μπορώ να το πω γιατί είναι η φάση που έρχεται η προεφηβεία. Εσύ. Και η εφηβεία, σιγά. Είναι η φάση που πάεις, συνειδητοποιείς να μου γεννήσκεται ότι όντως και αμέσως σκιάγωσμα γιατί δεν πέρασες εξετάσεις σου μηνίσκεις του μάθημα. Μηνίσκεις ηλία. Βασικά μηνίσκεις μάθημα. Δεν ξέρω πώς στο πανεπιστήμιο μου. Εγώ πήγα ένα μάθημα εντάξει να παρακάτω λόγω του χρόνου. Όχι, μηνίσκεις ηλία για ένα μάθημα. Ναι. Λοιπόν, κοίτα. Που θεωρώ πολύ λάθος αυτό το πράγμα. Δηλαδή φίλε είμαι διάνοια μαθηματικά, φυσική, βιολογία, χημεία, ξέρω Και καταλάβω ιστορία. Και καταλάβω ιστορία, εγώ πήγα ιστορία και ξανακάτω σε εξετάσεις. Ναι, αλλά δεν είσαι διάνοια στην υπόλοιπα. Εντάξει, είναι διάνοια ρε φίλε, αλλά έχω και στροφάρει να έχω παραπάνω όμως και είναι στα πιο εύκολα να μάθεις. Εξαντέρνεις το στροφάρεις όμως. Να στροφάρεις και εντάξει. Εγώ δεν που θεωρώ ότι έκανα είναι ότι λέει ότι πρέπει να έχεις τις γενικές γνώσεις από τα μαθημάτα. Δεν μπορείς να τις έχεις για να προχωρήσεις. Για να θεωρείς με βάση, να σου το πω, Βάση του Υπουργείου. με βάση την κοινωνία και με βάση του Υπουργείου να θεωρείς μορφωμένος. Ναι, πρέπει να έχεις Να θεωρείς μορφωμένος. να τα ξέρεις ούλα τούτα για να μπορείς να περάσεις στην επόμενη τάξη και να θεωρείς ότι Έχουμε όσους κάτι ξέρω. ναι. Γι' αυτό πιστεύω κοφκούν, ξέρεις, μπορείς να μείνεις ίδια. Λάθος γενικότερα ο φόβος. Λάθος πολλά το ότι μένεις με το φόβο το ότι αν δεν θυκευάσω να μείνω ίδια. Ή αν δεν κάνω να μείνω ίδια. Ή αν δεν κάνω μπορεί να μου έρθει πολύ. Ή αν... Χαραπάνω. Αλλά κατάλαβες, εν τούτα όλα. Χαραμπάνω σου τώρα. Το γυμνάσιο είναι φοβούν το φουλ. Πρώτη γυμνάσιο θυμάμαι ήμουν... Φοβούν να μπορεί να κάνω παραπάνω. Να φτάσουμε στο Λύκειο. Ναι. Στο Λύκειο άλλη κουβέντα. Ναι, στο Λύκειο. Αλλά στο γυμνάσιο είναι έτσι που ξεκινά ο φόβος που μπαίνεις σε νέο εκπαιδευτικό σύστημα στο μέγενο εντελώς διαφορετικό που Και το δημοτικό. Και οι κενές. Οι κενές. Ναι, με την ικενές της ζωής σου. Μπαίνουν οι κενές και τελείως σου γίνει το Η χαρά του σχολείου. ναι, λείπει ο δάσκαλος, αρρώστησε, yes. Εντάξει, μην κάνω κάτι. Ναι, κύριε Λέισο. Αλλά είσαι γίνει το yes, λείπει ένα άρρωστος,
να σχολάσω τελευταία περίοδο πάω σπίτι Φίλο μου, μου, που κανένας δεν επάνε στο του. Επάναν, ειδικά ήσουν πρώτη γυμνασίου, επάνε στο δημοτικό που ήσουν. εμείς εμείναμε, ναι. Αξίζει επάνε την έτοιμη, επάνε για το πρώτο δημοτικό που πήγαιναμε. Ήταν σε το δημοτικό. Να βρίσκαμε τους παλιούς μας τους δάσκαλους, παίζαμε το μεγάλι και ότι... Σκοτάμε εγώ άλλος είναι. Ναι, εντάξει, γιατί αν τους δεις τώρα, μωρά πρώτη γυμνασίου πόσο είναι, 12-13 χρονών. Όπως το πες, και αμέ ήθελα να πατήσω ότι είναι η πρώτη φορά που μπαίνεις σε ανώτερη εκπαίδευση που ήσουν, είσαι πλέον 11 χρονών, 12. Αλλά απότομα, αμέσως επειδή ενέναν το γυμνασιό, θωρείς και αγόρια και κοπέλες τρίτης γυμνασίου. Που είχαμε τεράστια διαφορά. Ναι, που έχουν αναπτυχθεί γιατί έτσι ανάπτυξη. Αλλά θωρείς ας πούμε αγόρια και κοπέλες που λες «Ωπα ρε φίλε, εγώ είμαι έτσι και ο άλλος είναι έτσι». Θωρείς κόσμον, εν οι πρώτες επαφές που έχεις με κόσμον, είτε να καπνίζει πολύ λάθος στο σχολείο, είτε να βρίζει πολλά παραπάνω, είτε να δεις λίγο πιο ερωτικές σκηνές μπροστά σου, ενώ σου ξέρεις, να ζευγάρια να κάνεις. Ξεκινάς και μπαίνεις σε μια παραπάνω και εξερευνήσεις. Ναι, και μπαίνεις πιο πολλά στην κοινωνική ταυτότητα σου πλέον, παρά την τόσο ατομική. Γιατί ναι, μεν έχεις κοινωνική ταυτότητα, αλλά και μπαίνεις πιο πολλά στα πιστεύω της κοινωνίας. Ισχύει. Ναι, και Ισχύει έρχεται... πάρα πολλά. Θωρείς πάρα πολλά πράγματα που δεν τα βλέπεις ποτέ στο δημοτικό. Πουθενά. Γενικά έτσι ήσουν πιο... Βασικά, και όμως πιστεύω ότι σου κάνουν το γυμνάσιο είναι ότι κάνουν σου το μπαμ, δεν πώς είναι η κοινωνία που σου εχόνταν οι γονείς σου τόσα χρόνια που σου στο δημοτικό. Ναι, κοίτα, πιο σωστά γίνεται λίγο. Ο πάτσος. Γιατί, όσα εμέρι είναι, γιατί άμα το δεις, το γυμνάσιο προτιμάτισε, έχεις μια ιδέα του πώς πάει το λύκειο. Ειδικά εμένα για παράδειγμα, το λύκειο ήταν ακριβώς απέναντι από το γυμνάσιο. Έχεις μια ιδέα πώς Και πάει. εφόρες τους. Και να σου πω, τούτον ισχύει όταν ήμασταν εμείς. Αν πάεις τώρα, πλέον, δεν ξέρω, τα μωρά πλέον, δίμετρα ούλα, Δεν ξέρω τι δεχτεί. δεν ξέρω πώς κατά. Εδώ είναι φορώ το άλλο δημοτικό, είναι πιο ψηλό του. Δεν ξέρω τι Δημοτικό, δεχτεί. θεωρείς ότι 85, δηλαδή είναι τραγούσες, δεν μου κάνουν. Τέλος πάντων, απλά είναι διαφορετική η ανάπτυξη τους πλέον. Είναι πιο baby face, είναι πιο μωρά. Δηλαδή, να πάει, θυμούμε που πήγα εγώ λυκειών, έτσι λυκειών, τρίτη λυκείου ήταν ήδη άντρες. Αν πάει τώρα λυκειών, βασικά που ήμουν εγώ τρίτη λυκείου, έρχονταν η πρώτη λυκείου και ήταν μωρά. Και αν πάει τώρα λυκειών, ακόμα μωρά είναι. Ναι. Και στο γυμνάσιο ακόμα πιο μωρά. Δηλαδή, ρε στις περιοχές κάπως... Εγώ μπορώ να σου πω όμως... Δεν ξέρω αν είναι επειδή ήμασταν και εμείς με εκείνη τη φάση και δεν καταλαβαίναμε τόσο. Αλλά άμα ρέξεις τώρα έξω από το γυμνάσιο, θα ρίξεις όλους μωρά. Τον καιρό που είσαι εσύ μόνος μέσα, δεν τους εθωρές όλους. Περίμενε, έχεις δίκιο σε τούτον, μαζί σου φουλ. Αλλά αλλάξαν πάρα πολλά ο τρόπος που είναι τα μωρά τώρα. Να σου πω ένα απίστευτο παράδειγμα που το έζησα. Είμαι τρίτη λυκείου, και επειδή ήμουν λανίδιο, όπως είναι το λανίδιο ποτά, θα μένει το γυμνάσιο και χωρίς ήταν καντζέλ. Εντάξει, προς τα τελευταίες περιόδους, πολλές φορές είναι αυτό το καντζέλ. Και μπήκαμε από το γυμνάσιο γιατί έφυγαμε, πρέπει να είχαμε γεννή τελευταία, κάτι βρεθεί. Και μπαίνουμε μέσα και θωρούμε μωρά, ήταν δεύτερα νομίζω γυμνασίου, πας σε έναν αυτόν και γλύφουνταν. Εντάξει, και κοίτα, να είμαστε ενδικοί. Λέω, και σε εμάς έτυχαιναν περιπτώσεις πολλά πιο σπάνια στο γυμνάσιο. Σχετικό, όχι. Εμένα τουλάχιστον στο γυμνάσιο που ήμουν εγώ, παίζονταν πολλά πράγματα. Παίζονταν ούλα, όχι τόσο έντονα. Μες στην αυλή, μπροστά από ούλους. Κουφτώνονταν και γλύφουνταν ένα ζευγαρούι μες στο διάλειμμα μπροστά από ούλους. Δεν και συμβαίνει τίποτε. Τούτο θεωρώ ότι μεταξύ, για να μην το πάρουμε έτσι, είναι λίγο πρότυπα που διάβαλε TikTok, Insta, φεύγει λίγο από το σχολείο. Αλλά εντάξει, πες γάμα το ζουν. Αλλά έχω να σου πω ότι αναπτύσσονται οι νέοι πλέον πολλά πιο απότομα από ό,τι ήμασταν εμείς. Εμείς δεν βιαζόμασταν τόσο να βγούμε να μεγαλώσουμε. Ναι, Οι μικροί σήμερα βιαζούνται πάρα πολλά να μεγαλώσουν. Ναι, όσον τούτο μεγαλώνουν απότομα και τούτο που είπες, τα πρότυπα που σχηματίζονται από το TikTok, από το Instagram κτλ. Και λίγο περίεργη η φάση. Δηλαδή να πάνε να τους δεις και... Έλα το, και εγώ έκανα σχέσεις που μου γυμνάσιο, αλλά όχι σε το επίπεδο. Ναι. Όχι σε το επίπεδο. Καθόλου στον επίπεδο. Επίσης... Δαμε ήμασταν γυμνάσιο, ήμασταν σε σχέση ρε και ποντώ χαμογελά λίγο παραπάνω το άλλο και ζηλεύκαμε και κάναμε. Ναι ρε. Όχι τώρα μες στη μέση της αυλής να κουφτωνούμαστε να γλυφόμαστε. Μπράβο. Και τότε στη γυμνάσιο ήταν το βάζεις στο χέρι μου από το δικό σου. Και ήταν wow. Ναι. Που είναι πολλά cute. Ήσουν πρώτη γυμνασίου και θωρείς ποντώ
γενέκα τρίτη γυμνασίου και ξεκίνησε, ξέρω, λίγο παραπάνω η ανάπτυξη της σαν γενέκα και ήσουν κάπως «Wow, γενέκα». Ναι ρε, ήταν άλλη φάση, ήταν άλλη φάση. Και αρέξεις τώρα, θωρείς την 13-14 χρονών και βάλεις την 22 χρονών. Τούτο που λέεις τώρα, Αυτό είναι λίγο τραγικό. τούτο λέω περίεργο πλέον, γιατί εμάς τότε, εγώ θυμούμαι το γυμνάσιο που μας πει γυμνάσιο εμείς, εφόρες και εσεντή και καταλάβαινες τι ηλικία σε. Ναι. Ωραία, φτιάχνουμε τώρα, είμαστε 21 χρονών και θωρείς μια, δείχνει, έρχεται ένας ο συνήθως φίλος σου λέει σου «Ρε πόσο είναι τούτη» και κάνεις ένα «Εντάξει, του ηλικίου», ξέρω Μάλλον το δεύτερο γυμνασίου. «Αυτό είμαι λοιπόν» και εσύ είσαι «Πώς» εμάς μάλακα τον καιρό μας η ανάπτυξη δεν υπήρχε καν τόσο πολλά. Δεν ήταν τόσο έντονη. Δεν ξέρω τι επέχτηκε, δεν ξέρω τι να μου σταΐζουν, δεν ξέρω τι σκάτα κάνουν στη γενετική. Τέλος πάντων. Αυτό είναι αλήθεια. Ρε, δεν τα πω δύο γενικά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε όμως πιο πας στο θέμα μας, εκπαίδευση. Λοιπόν, Το εκπαιδευτικό ναι. σύστημα. Γιατί το εκπαιδευτικό σύστημα στο γυμνάσιο είναι λίγο ό,τι να είναι. Πολλά ό,τι να είναι. Δηλαδή πλέον μετρούν οι απουσίες σου, αν έχεις αρκετές απουσίες μιλικής ηλικίας. Άρα συγκρίνεις το βασικά που δημοτικών σε... Ναι, συγκρίνεις το, ναι. Θωρείς τεράστιες αλλαγές, θεωρείς ότι έχεις εξεταζόμενα μαθήματα, μη εξεταζόμενα μαθήματα. Έχεις μαθήματα, φίλε, που τα κάνεις δεν ξέρω πόσες φορές την ημέρα. Πόσες ώρες, ναι. Πολλές ώρες. Και ξεκινάς να ξέρεις ότι έρχονται και κλάδοι σιγά σιγά. Ναι, ξεκινάς σιγά σιγά, μπαίνεις στη ρουτίνα του «Α, είμαι πρώτη γυμνασίου, Δευτέρα, Τρίτη, τρίτη γυμνασίου, πρέπει να φτιάξω κλάδο, τι φτιαλέω». Και κάθε πάει σύμβουλο, ξέρω εγώ, του σχολείου και ο λαλί σου. Ναι, και... Πώς είχα τέλος πάντων σύμβουλο. Εν τούτο που είπες πριν όμως, πολλά σωστό, ότι όπως είπες για τη θρησκεία κιόλας που να ξέρει, εν πολλά λίγο, για μένα, λίγο περίεργο να ρωτήσεις έναν μωρό 16-15 χρονών «Ρε φίλε μου, τι θες να σπουδάσεις?» Ναι. Ρε φίλε, το μωρό δεν ξέρει καν τι σημαίνει η ζωή. Φίλε, θα με, είμαι τρίτο έτος πανεπιστήμιο Και ξέρεις τα για πράγματα. συγκεκριμένη σπουδή και άλλαξα γνώμη, θέλω να πάω κάτι άλλο. Ναι ρε φίλε. Θέλω να πάω κάτι άλλο. Και είμαι λίγο 22, κατάλαβες. Πού να μου βάλεις το μωρό τώρα 16 χρόνια, θα του πεις, ωραία. Φτιάλεξε κλάδο και με βάση το κλάδο, το πράγμα που να φτιαλέξεις, να σου ανοίξει τούτες σπουδές. Γιατί ήμουν σε έναν κλάδο, ήμουν πρακτικό, σκεφτόμουν να πάω πιο πάνω στο μηχανικό κομμάτι της σπουδής, π.χ. ήθελα να πάω αρχιτεκτονική, πέρασα μηχανολογία, ήθελα να ασχοληθώ με τον τομέα και στο τέλος πάω σε κάτι που θεωρώ ότι ήμουν κάπως, μπορούσα να πάω οικονομικό αντί να φτιάξω πρακτικό. Πρακτικό μαθηματικά φυσική, οικονομικό μαθηματικά οικονομικά. Κατάλαβες, και marketing και ξέρω εγώ, γιατί υπάρχει που να πάω business, κατάλαβες. Εντελώς άλλη φάση. Ναι, τα όλα πράγματα. Αλλά εν Πού τούτο σου ότι... λεφτό, πού πάεις. Δεν μου λαλούσαν, πάω για άλλο. Αλλά είναι που λέεις, ενώ ότι εσύ για να καταλήξεις στο μέ, ξέρεις, ευκήγες έξω, δούλεψες, έκαμες, είδες την κοινωνία πως είναι, είδες πως καίνουν λεφτά, είδες πως Έψαξα, δεν έκανα λεφτά. το έναν άλλον, είδα τι δυσκολία να βγάλεις λεφτά. Το μωρό στο γυμνάσιο, what του λέω ρε φίλε, θωρεί τους γονιούς του, όταν υπολογίζει πας στους γονιούς του. Ισχύει, έχει πρότυπο των γονιών. Ο γονιός μου, ο παπάς μου είναι γιατρός. Όχι, με πάω. Πάω λίγο πρακτικό να φτιάω βιολογία, χημεία, πάω γιατρική. Ναι, επειδή έχω κάνει να βοηθήσει ας πούμε. Και να μην πάεις, αν έχει κλινική δικιά, απλά μετά να σου γυρίσεις με το κεφάλι πάνω σου και απλά να σε δήλος. Όπως και να σου. Αλλά κάνει τα τύχη να σου να γυρίσεις πολύ κλινική ας πούμε και να σου πει ας πούμε «Για μου, τι έμεινε, κάμε κάτι με τη ζωή σου και anyways εγώ έχω το 80% στο δώσε». Εκπαίδευση είναι ό,τι να είναι. Μιλάς γυμνάσιο. Γυμνάσιο είναι ό,τι να είναι. Και Τα μαθήματα ό,τι να είναι. να πούμε και για το ξεκάθαρο ότι το Υπουργείο κάθε χρόνο έρχεται και το χαρτί με το Υπουργείο που μας μιλούν και πάντα είναι το ίδιο, το γαμημένο. Ναι, ρε πάντα το ίδιο χαρτί, πάντα γράφει το πάμπος. Και όχι, και αλλάζει η χρονιά, αλλάζει το όνομα του Υπουργού και απλά είσαι να το μάθω από όξω σε λίγο. Φεύγω το περσινό να δω κάτι. Ναι. Και παίζει να γράφει την ίδια ημερομηνία, απλά διαφορετική χρονιά. Κατάλαβες. Και παίζει αξιάνα να ρεσβήσουν το όνομα. Really. Ναι, το Υπουργείο μας πάει μπροστά πολλά. Και να σου πω κάτι που εκνευρίζομαι λίγο. Η αλήθεια είναι ότι
Οκ, είμαστε σε μια χώρα που είναι νεοσύστατο κράτος, έγινε εγκρότηση τα τελευταία χρόνια. Ενδιάφωνο, οκ, είμαστε φρέσκο κράτος ακόμα. Αλλά λόγω του ότι είμαστε φρέσκο κράτος, υπάρχουν ήδη πάρα πολλά καλά εκπαιδευτικά συστήματα. Δε Σουηδία, ας πούμε. Ναι. Υπάρχουν συστήματα που, εντάξει, οκ, ξέρω ότι μπορείς να το πιάσεις, να το εφαρμόσεις 110%. Αλλά ρε φίλε, πιάνει μια ιδέα. Ναι. Και κάμε κάτι, προσπάθα το να κάπως να δημιουργηθεί το πράγμα. Ένα πράγμα που καταλαβαίνουμε στην Κυπριακή εκπαίδευση είναι ότι, φίλε, ο νους μπορεί να κάτσει να μαζεύει πληροφορίες και να τις συγκρατεί έως 30 λεπτά. Ναι, περίπου. Εντάξει, τα μαθήματα μας πάνε 40 με 45 λεπτά. Ενώ ψάξεις, κάνε έτσι. Σε κάποια φάση χάνω ρε φίλε τη συγκέντρωση μου. Άλλο το μωρό που σιδεύει, γάμισε τα. Τώρα το μωρό μου σου είπε γάμισε την, ναι. Γάμισε την ρε φίλε. Δεν ήταν και μαζί σου τα πρώτα 10 λεπτά. Αν δεν κάνεις κάτι interactive μαζί του, ξιάς το Και μωρό. του κόλλου, ο πελός είναι και λέει σου παγάμι τσες. Ναι, μετά απολύτως εγώ να κάτσουμε να παίξουμε τα αυτοειδάκια που κάνουμε από χαρτί. Ναι, ας πούμε. Κοίταξε. Κοιτάξτε. Το πρόβλημα σε τούτη τη φάση όμως είναι ότι αν το σκεφτείς, όπως το είπες τώρα, ότι είπες για μωρό που σιδεύει, ας πούμε. Ναι. Πω πάρα πολλά συχνό. Και εφάντη. Γιατί πρέπει να έχει ένα interactive το μάθημα γενικότερα. Ερχόμαστε σε μωρά που δεν έχει τίποτα ρε, normal μωρό. Εντάξει, έχουμε 20 άτομα μέσα στην αίθουσα. Οφείλουν να προσέχουν 45 λεπτά και 45 λεπτά και 45 λεπτά. Μιλούμε για 6-7 περιόδους. Και διάσου διάλειμμα 20 λεπτό, 15 λεπτό, 10 λεπτό. Το κάνω το σύστο μου. Και έχεις. Τι εσύ δουλειά κάνουν το διάλειμμα. Ναι ρε φίλε. Εσύ δουλειά από παραπάνω. Λοιπόν, και έχεις τούτα τα 45 και 45 λεπτά, το οποία ρε μαλάκα αναγκαστικά και να ήθελα να προσέχω, ο νους μου δεν μπορεί μαλάκα να είναι τόσο ενθουσιασμένος και να θέλει τόσο πολλά να πιάσει τις γνώσεις. Ειδικά είναι μάθημα που μου αρέσει, ακόμα και μάθημα που μου αρέσει, ναι. Ακούεις τη βασική έννοια. Μα γιατί νομίζω ότι όλοι στο γυμνάσιο από το μάθημα η μασική τέχνη. Ναι, εντάξει. Η μασική τέχνη. Δεν θέλω να κάνω τίποτα. Δεν είναι απαραίτητα ότι θέλω να κάνω τίποτα, αλλά είναι κάτι. Έχεις μια επαφή τέλος πάντων με το μαθητή, αφήνεις τον τζαμέ, ρε φίλε, λαλείς το αεράζεις και περιόδους, εκφράσεις το ελεύθερα. Εκφράσεις το, ναι, εκφράσεις το. Εκφράσεις το ελεύθερα. Έχεις πάρα πολύ δίκιο. Εκφράσεις το ελεύθερα, ζωγράφεις ό,τι θέλεις, κάνεις ό,τι θέλεις. Λείπει πάρα Πάρ' τη πολλά. φαντασία σου, πατσίν το πράγμα. Μετά γυμναστική, κάποιος όμως αρέσει. Παίξε μάπα, παίξε μπάσκετ, έχεις γυμναστικής, να βρεις κάτι να κάνεις. Ναι, το εκφράσεις το πώς θέλεις, έχεις πάρα πολύ δίκιο. Λείπει πάρα πολλά το εκφράσεις το πώς θέλεις. Λήφκεται πάρα πολλά από το σχολείο. Ναι. Λήφκεται πάρα πολλά από την εκπαίδευση και θεωρώ πολλά λάθος γιατί στερείς πάρα πολλά ταλέντα στην κοινωνία. Ένα πράγμα που είχα πάει σε μια συνέντευξη στο ράδιο και είχα αναφέρει το πράγμα, ότι φίλε, λήφκεσαι πάρα πολλά τη δημιουργία και την ελευθερία του να κάνεις ό,τι θέλεις στο σχολείο. Και δεν εννοώ την ελευθερία του να πάω ό,τι ώρα θέλω, ό,τι ώρα θέλω, να φορέσω ό,τι θέλω. Ναι. Πρέπει να υπάρχουν κάποιοι κανόνες, δεν διαφωνώ, για να σε προετοιμάσω για όταν πάει έξω στην κοινωνία. Αλλά αν ο άλλος, φίλε μου, παραπάνω πας στο μουσικό κομμάτι. Έτσι να σε πιάει γιατί έχει μουσικά γυμνάσια. Ναι, έχει μουσικά γυμνάσια, μουσικά αλήθεια, αλλά μπορεί για παράδειγμα, μπορεί να το πάρω αγγιός, ο γονιός του μπορεί να είναι πιο παγιά σκελές. Και να σε βάζει, όχι φίλε μου, για να επιτύχεις τη ζωή σου, πρέπει να σπουδάσεις κάτι συγκεκριμένο. Γιατρός. Γιατρός. Εντάξει. Αλλά το μωρό να με φέρει, αλλά να με φέρει να έρθει σε Αντιπαράθεσμους με τους γονιούς του ή να έχουν μια αλφα διαφωνία και να τσακώνονται με τους γονιούς. Πάνε στο σχολείο, στο Λύκειο, έχεις μόνο πρωί Λυκειού μουσική. Δευτέρα, τρίτη Λυκειού πλέον δεν έχεις. Αυτό έτσι να το επιλέξεις, ναι. Που δεν ξέρω, έχει επιλογή να φτιάξεις μουσική στο Όχι, Λύκειο. να πάει μουσικό, ναι. Να πας μουσικό. Εγώ για παράδειγμα. Αν πάει μουσικό. Να πας μουσικό μόνο. Καταλάβεις, ή εγώ που ήθελα να πάω αθλητικό. Εντάξει, δεν πια ποτέ αθλητικό. Αλλά με έρχεσαι όμως μετά και στερείς μου. Ναι, τι μου κάνει που εν μέρει είναι καλό, απλά πρέπει να το εφαρμόσει λίγο πιο σωστά. Γιατί φτιάχνεις έναν κλάδο και σιγά σιγά στην πορεία έχεις μόνο τα μαθήματα του κλάδους. Κατάλαβες, δηλαδή ήμουν πρακτικό, πρώτη ηλικίου, ναι, είχα τα μαθήματα. Άντε σκούλα για να... Έχεις σκούλα για να δεις λίγο. Και μετά, Σε περίπτωση που θέλεις να αλλάξεις, γιατί είμαι στο περιθώριο να αλλάξεις, που είναι καλό τούτο. είναι άλλο καλά. Αλλά μετά, Δευτέρα ηλικίου, Τρίτη ηλικίου, ειδικά Τρίτη ηλικίου, πόσα μαθήματα έχεις, 8 μαθήματα έχεις. Ναι ρε, και είναι ούλα πάνω σου. Όλα πάνω σου, έχεις τα επιλεγόμενα σου, Ναι. έχεις ελληνικά, μαθηματικά, φυσική και τα πιο Και επιλεγόμενα. όπως το πες όμως, είναι ούλα βάση του κλάδου σου. Ναι. Οπότε αν πάεις βάση του κλάδου, ξεκάθαρα ζάμε. Απλά
στερείς λίγο το ταλέντο του άλλου το μιτσί που θέλει και περνάω το παραπάνω μας τα λίγια γιατί ήμουν τεχνική, ήμουν λίγη. Και δεν τίποτε την τεχνική. Θαυμάζω την τεχνική. Πολλά καλές οι τεχνικές μαλάκα. Θαυμάζω την τεχνική πραγματικά γιατί όντως αν πας τεχνική πας ακριβώς πατσόν που θέλεις. Και βγάλεις και χαρτινολόγηση. Βγάλεις χαρτινολόγηση ρε φίλε. Εντέγγιος από το πάει για παράδειγμα ηλεκτρολόγος, κάνεις την πρακτική σου. Εγγύος. Τέλειωσε, θέλει μετά με πτυχίο με τίποτα, αν θέλω να αναπτύξεις, ναι. Άλλη κουβέντα του, αν θέλει να γίνεις ποντό ηλεκτρολόγος μηχανικός. Αλλά απλά ασχολείσαι με αυτοκίνητα ξέρω, πάει ποντό μηχανικό τσάμε. Έχεις θυκεύασμα μετά σίγουρα πάρα πολύ για να μάθεις αυτοκίνητα. Ναι, αλλά με το που τελειώσεις ρε φίλε την τεχνική σου, έχεις και χαρτό, έχεις και ποντό εμπειρία. Είσαι έτοιμος. Και πάεις κατευθείαν σε έναν καράζ και δουλεύεις, γιατί τούτος σ' αρέσει να κάνεις. Τέλος πάντων, είναι το μεγάλο βήμα που κάνεις που το γυμνάσιο προς το λύκειο. Και θεωρώ το ότι όντως οι τεχνικές σε φάση είναι αρκετό χέι. Φάση είναι πάρα πολύ χέι για κάποιο λόγο. Και ξέρεις ποιος που γιατί είχα το τρόπο τούτο. Υποτιμούσα τους πάρα πολλά γιατί μεγάλωσα με το περιβάλλον ότι υποτιμούσαν τις τεχνικές. Ναι, και εγώ δεν sorry είναι εκφρασία, απλά μεγάλωσα σε περιβάλλον που λαλούν μόνο η βλάβη παντεχνική. Α, όχι, αλλά... Και έρχεται ο καθηγητής φυσικής μου, πρώτη ηλικίου, και λέει μου, ρε, τη φυσική μου σας κάνουμε σαν την πρακτικό, ακριβώς την ίδια φυσική κάνουμε και στην τεχνική μου κάπως, όπα ρε. Κατάλαβες, και έκατσε το φυσικό και εξήγησε μου ότι φίλε, όπως κάνουμε σε εσάς μάθημα, ακριβώς είναι πράγμα που κάνουμε και στην τεχνική. Να αρκέψα και θαυμάζω παραπάνω και στην παντεχνική. Θαυμάζω παραπάνω τον Μιτσίν που ήταν παρέας μου, εγνώρισαν μετά, μετέπειτα. Ήταν της φάσης του, είμαι τεχνική, πάω επί αρχιτεκτονική, ξεκάθαρα αρχιτεκτονική και πάω και σπουδάζω αρχιτεκτονική, ξεκάθαρα. Ολόγια, μεχανικά, ναι, δεν σου ζητούμε ρε. Η τεχνική, ανίπορτες, δεν το λέμε, τώρα μπορούμε να ασχοληθούμε και in graphics. Η τεχνική είναι απίστευτη, ακόμα και για μαγειρική, έχει πάρα πολλά πράγματα. Το γυμνάσιο είναι στεκός και να βγει το γυμνάσιο. Όχι, απλά οι φιλίες που αναπτύσσεις στο γυμνάσιο είναι πολλά διαφορετικές που γίνεις που αναπτύσσεις στο δημοτικό. Ξεκινάς να αναπτύσσεις λίγο παραπάνω φιλίες, όχι μόνο επειδή αρέσκει και στο σκοτοπράσινο ας πούμε. Ναι. Ναι, ξεκινάς και αναπτύσσεις φιλίες γιατί όντως έχει κοινά ενδιαφέροντα, παραπάνω κοινές απόψεις. Και ξεκινάω συναισθηματικός σου κόσμος να μεγαλώνει. Ξεκινάω σημαντικά να μεγαλώνει. Ενώ ξεκινάς, είναι η φάση που να ερωτευτείς, είναι η φάση που δεν λέω ότι είναι ερωτευτείς στο γυμνάσιο, αλλά ξέρεις, ξεκινάς να ψάχνεις, να το έβρεις τούτο. Μένω έκαμε τις σχέσεις έτσι ηλικία, να το αντάλληλο, δεν είναι καλό, να μεγαλώσεις και μετά. Είμαι πολλά της άποψης του, φίλε μου, κάμε σχέση σε όλες τις ηλικίες που μπορεί να κάνεις σχέση. Γιατί σε κάθε σχέση, σε κάθε ηλικία, να ζήσεις κάτι άλλο, να απολαύσεις κάτι άλλο. Εγώ είμαι ίδιος της άποψης. Να πληγωθείς για κάποιον άλλο λόγο. Εγώ είμαι παραπάνω της άποψης του κάμε εκείνο που νιώθεις. Φουλ. Δεν θέλεις σχέση. Όχι, μα εντούτον τάχα, αφού κάμε σχέση φίλε, κάμε σχέση. Γιατί άλλος πώς είναι να αγαπήσεις στα 15 σου, που έσω το λαλό και πολλά σωστό γιατί, πώς να τα αντέξει. Αλλά να αποκτήσεις την εμπειρία του ότι να το ζήσεις έτσι. Κοίτα. Στα 18 σου να το ζήσεις αγιώς. Ξεκινάς και κάνεις πρότυπα να μην μπαίνεις για σεξ. Κάνεις πρότυπα για το σεξ μετά. Ξεκινάς να έχεις σεξουαλική ζωή. Για πότε είναι τα λίγα. Είπες 15. Ναι. Ξεκινάς να έχεις σχετικά νωρίς σεξουαλική ζωή, οπότε ξεκινά να αλλάζει λίγο ο τρόπος που βλέπεις τα πράγματα, γιατί όντως το σεξ θεωρητικά μες στη ζωή κάποιου ξεκινά να αλλάζει λίγο. Κοίτα, αν γίνει το σεξ τον καιρό σε 18-20, δεν αλλάζει τόσο τα πράγματα. Όταν είσαι όμως, όταν είσαι μητσής, αλλάζει σου πάρα πολλά τα πράγματα. Γιατί είσαι από τους λίγους κιόλας. Ναι, αλλά ένα λόγος πως το παίρνεις, γιατί είναι πάρα πολλοί που νομίζουν ότι είναι κάποιοι. Τι είναι αυτός. Ότι οι παραπάνω νομίζουν ότι κάποιοι γίνονται. Κατάλαβες τι εννοώ. Και επίσης να πούμε ότι στο γυμνάσιο, και μπορώ να πω και λύκειο, ήταν και μαγιά να έχει σχέση. Ναι. Τάχα ήσουν... Ειδικά να έχεις πόντο καιρό σχέση. Ναι, ήσουν wow. Φίλε, το λύκειο... Αφού πάμε λύκειο πλέον, και μιλούμε για λύκειο, είναι μια φάση η οποία συνέχεια συναγωνίζεσαι ρε φίλε. Ασυνείδητα αλλά συναγωνίζεσαι. Ναι, ισχύει. Ενώ σου, είμαστε μια εμείς οι δυο, εντάξει, και είμαστε φίλοι. Αλλά δεν έχουμε και δικά σπουδάσουμε την ίδια, θέλουμε και δικά το ίδιο μάθημα. Και πιάνεις εσύ φυσική 19-5 και πιάσα εγώ 19-3. Κατάλαβες. Δεν να μου το φατσίσεις, αλλά να με γίνον το γαμώτο. Σχετικό που το σου παίρνει ο καθένας. Ναι, σχετικό. Εγώ δεν ήμουν στην φάση. Ούτε εγώ, αλλά μιλώ σου για το πώς. Υπάρχουν όμως που το θεωρούν πολλά... Έχουν πάρα πολλοί κόσμος που το θεωρούν έτσι. Και πάρα πολλοί κόσμος που το θεωρεί έτσι και εξηγιά στο γονιό. Να σημειώσουμε ότι όταν μιλούμε για εκπαίδευση παίζουν τεράστιο ρόλο και τα πρότυπα που σου δίνουν οι γονείς τους. Παίζει τεράστιο ρόλο.
Ισχύει ότι γενικότερα ό,τι πούμε, ειδικά σε τον τομέα που λέγεται εκπαίδευση, οι γονείς και τα πρότυπα όπως είπες παίζουν τεράστιο ρόλο. σχεδόν καθοριστικό ρόλο Ναι. για το τι είναι να είσαι και το πώς είναι να θεωρείς τα πράγματα. Γιατί εγώ μπορώ να σου πω ότι στο Λύκειο έρχεται η φάση που να πεις ρε φίλε, οκ, λίγο η ζωή έρχεται παραπάνω στα σιωφικά μου τώρα. Έρχεσαι λίγο παραπάνω στη φάση του, οκ, τώρα η ζωή έρχεται πιο σε μένα. Ξεκινάς να είσαι παραπάνω στο προσωπικό σου κομμάτι. Εγώ το έζησα το όταν μετακόμισα μόνος μου. Τα κάτω πλέον. Ναι, όταν ήρθα τα κάτω Λεμεσόν και μετακόμισα μόνος μου και έναν άλλο και αμέ κάνεις σου κλικ, και αμέλασουν όλα. Με το που και αμέ καταλάβεις την τεράστια διαφορά. Και αμέ καταλάβεις τη διαφορά της μόρφωσης που σου παρέχαν οι δικοί σου. Όταν μετακομίσεις μόνος σου. Πάρα πολλά πράγματα που κατάλαβα που μου λένε η μάνα μου που μου πιο μίτσις Λύκειον, που είναι λίγο σημασία να λέω εντάξει καλά στο πράγμα. Και συνειδητοποίησα τώρα που μείνεις μόνος μου. Και τούτο έχει να κάνει με η μόρφωση που δεχτείες προς τους δικούς σου. Το πώς να προγραμματίσεις, να έχεις ένα πρόγραμμα, Τώρα κατάλαβα τι εννοείς ακριβώς. Ναι, που είχα πάει εγώ Λευκωσία, μπορεί να είναι λίγο καιρός, αλλά τώρα που το λέεις, διάσου έναν πάτσο λίγο. Διάσου έναν πάτσο ρε η ζωή και να μην καταλάβεις τη μόρφωση που σου παρέχει η μάνα σου, να σου λάλε ή που σου, εμένα η δική μου, λάλε μου. Έλα λίγο πολλά συμπουζία μαζί μου που μαγειρευκώ, να μου κάνεις την παρέα, αλλά ο σκοπός της ήταν να δω, να μάθω. Και να με κάτι να πιάω. Έχεις πάρα πολύ δίκιο μας σε τον ισχύει τώρα που το λέεις, ήρθε μου ξεκάθαρα ότι που ήμουν Λευκωσία, αλλά σε πολλά και η ευθύνη. Έχεις φουλ ευθύνη το εαυτό σου. Ναι, η ευθύνη που έχεις γενικότερα. Ο ύπνος σου έχεις, ενώ σου είναι ότι να έχεις, είναι η μάνα σου και να πεις «Μαμά, αύριο το πράγμα μπορεί να ξυνάμε ρε». Εν έχει έτσι πράγμα. Τίποτε. Αύριο ξυνητήρια, μην το ακούσεις, γαμιέσαι, κάνε κάτι. Να αρχίσεις η δουλειά, να αρχίσεις να πάει πανεπιστήμιο, να αρχίσεις το ένα, να αρχίσεις το άλλο. Και όμως σου είπα ότι φέρει τεράστια ευθύνη και ο γονιός σε θέμα μόρφωσης και σε θέμα εκπαίδευσης και το τι μαθαίνει και πας σε τι διαβάζει. Αν ο γονιός σου, για παράδειγμα, που δεν είμαι άνθρωπος που να σου πω έσωστον ή λάθος, εντάξει, ο καθένας έχει τα δικά του πιστεύω και πρότυπα, αλλά αν ο γονιός σου είναι της φάσης του ρε φίλε με κόφτει μόνο στο σχολείο, εντάξει, και αν είσαι και μες στο φλού, Ναι. Μπορεί να σε από τους μητσούς που να δουν το μισογεμάτο ποτήρι ή το μισόφτσερο το ποτήρι. Αν είσαι από που να δουν μισόφτσερο, θα είσαι και εσύ της φάσης του με κόφτει. Άρχισε να πάει, αφού κόφτει η μάνα μου, δεν με κόφτει εμένα, το σχολείο. Κατάλαβες. Ή αν είσαι από τους άλλους, θα είσαι ρε φίλε, δεν κόφτει η μάνα μου, αλλά κόφτει με εμένα. Θέλω να χτίσω κάτι για μένα, θέλω να το κοντήσω κάτι για μένα. Να λες πως το χωρίο καθένα. Εγώ ήμουν μεταξύ των δύο, επειδή η μαμά μου ήταν full μέσα στη φάση του ότι για μου είσαι σχολείο, οκ, σημαντικό. Σημαντικό το ότι είσαι σχολείο και ότι κάτι κάνεις τώρα. Και ότι χτίζεις το μέλλον σου με λίγα λόγια. Ασχολήθου. Η μάνα μου έτσι ήταν. Απλά η μάνα μου είπε μου ότι κοίταξε, οκ, καλά να σου τα λέω, αλλά πλέον έρχεται πάνω σου. Γιατί εγώ να σου τα πω και να σου τα λέω, Πόσες φορές. εν δικιά σου η ζωή πλέον όταν αποφασίζεις. Και προφανώς στο Λύκειο, εγώ πέρασα η καλύτερη σχολική περίοδος, μπορώ να το λέω για πάντα, ήταν το Λύκειο. Θα το πω έτσι περιληπτικά. Εξήνεις ο κάπνισμα, ήταν αρχές που εξήνισαν πίναμε όντως ποτά μαλακίες μου στο σχολείο, γέλιο πολύ, ευκαιρνάμε έξω από μάθημα, αν μπαίναμε μέσα. Είναι στη χαρά της ζωής. Καταλάβεις λίγο, εγώ ξέρεις τι κατάλαβα στο Λύκειο και έγινα στις φάσεις. Στο Λύκειο έκανα ένα κλικ του ότι, φίλε, έκανα το κλικ του τόμου σου λέω Δευτέρα Λυκείου, έκανα ένα μαλάκα, πέρσι άλλο 2 χρόνια ανευθυνότητας. Ναι μεν καπνίζω, ναι μεν καμνώ, ναι μεν αυτό, αλλά δεν έχω ακόμα ευθύνη. Ναι. Έχω ευθύνη ναι μεν στο σχολείο, αλλά δεν έχω τόσο ευθύνη. Το μου λάζει πάντα η μάνα μου. Η μόνη σου έννοια, δηλαδή μου, ως που είσαι Λύκειο, είναι το θκιάβασμα. Τίποτε άλλο. Τίποτε άλλο. Και όντως είναι τίποτε άλλο. Είναι τίποτε άλλο. Και τον καταλάβεις το μετά. Μπράβο. Και μπορεί να λέω τώρα ότι το είχα καταλάβει τότε, είχα καταλάβει περίπου, γιατί δεν είχα βγει έξω. Τώρα πλέον που δεν είμαι καθόλου μες στο πορτοσχολείο και έχω ευθύνη πάνω μου να μπορέσω να κάνω, να δω, να δουλέψω, να κάνω, ναι. Καταλάβω, γι' αυτό τότε ήταν πολλά πιο ωραία η φάση. Ναι, ισχύει. Είναι πάρα πολλά πράγματα που καταλάβεις τους δικούς σου που σου τα λάλωσα και που αν τα καταλάβεις είναι φουλ. Ναι, ισχύει. Καταλάβεις κάποια πράγματα μετά που φεύγεις πολύ. Μετά που έχεις πολύ, μετά που φτιάχνεις στη ζωή. Ναι. Ναι. Και γενικά εντάξει, ωραία φάση το Λύκειο. Και η εκπαίδευση του είναι και πιο χαλαροί καθηγητές.
Ναι, Έχει κάτι μαλλιές που είναι πολλά πιο χαλαροί. είναι πολύ και μαλάκες. Ναι, ισχύει. Έχει Είναι κάποιες μαλακίες. ιδέες που τις φάσεις, όχι ρε φίλε, να κάτσεις και το μάθημα μου, θέλεις. Ναι, αλλιώς κάνεις. Και μπορούμε να μιλούμε για μη εξεταζόμενο μάθημα. Ναι, ναι, Μιλούμε για ιστορία, ξέρω, και δεν ξέρω, αλήσου. Όχι φίλε, να κάτσω και άζεις Για ιστορία μένα και και φυσικά. φυσική, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι. Μένει οκ φίλε, αλλά να σε λίγα. Ναι, να πούμε εντάξει, να διαχωρίσουμε, ήταν πρακτικό και ήμουν πλαστικό. Ήμουν σκάρα τα λέμε ζω. Ναι, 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 είμαστε. Είμαστε εντελώς άλλες φάσεις. Δεν νομίζω όμως, ισχύει το μιλές πάρα πολλά. Ισχύει πάρα πολλά. Και έρχεσαι με τους καθηγητές αρκετοί... Εγώ είχα πολλούς τσακωμένους καθηγητές. Και εγώ είχα αρκετούς τσακωμούς. Μπορεί να μην τους ξέρει μα μένει στους είπα, αλλά είχα γάμους τους τσακωμένους Ναι, καθηγητές. εγώ είχα τσακωμούς με το δίκιο μου. Είχα τσακωμούς του κόσμου. Εγώ έτσι και έτσι με το ίδιο μου. Μπορεί κάποτε απλά να ξαναπιένω κι άλλος, γιατί να κάτσω ρε φίλε. Ήμουν πολλά ενάντια στο σύστημα μου πιο μίτσι. Όχι τώρα είμαι. Αλλά ήμουν πολλά ενάντια στη φάση, γιατί δεν με βάλεις εμένα τώρα, να παπαγαλίσω ρε φίλε, το πάτερ ημών να σου γράψω να βάλεις ένα νικώσει. Ναι, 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 ναι. Ξέρω να πας σε κάτι άλλο. Ξέρεις μες στο νου μου, ξέρεις μες στο πώς Ναι, σκέφτομαι. να κάτσω εγώ τώρα να παπαγαλίσω και να μου λαλείς, που τούτο είμαι πολλά εναντία και κάθετα εναντία Στην παπαγαλία. στην εκπαίδευση της παπαγαλίας ή του κάτσε μάθητα και πώς το λαλώ. Και γιατί με τον κάθετο, γιατί είδαμε πανεπιστήμιο ρε φίλε, δεν πέρασα φυσική γιατί δεν έκανα την πράξη όπως την ήθελε. Ναι. Δηλαδή ξέρω φυσική με άλλους τρόπους. Βγάλω σου και να μου θέλεις να, αλλά γιατί να σου βρω ταχύτητα, παράδειγμα τώρα, εντάξει. Έχω το αντικείμενο, κινείται με τόση ταχύτητα και θέλει να βρω σε πόσο χρόνο να φτάσει για μέ, ξέρω εγώ. Και να σου το έβρω, να σου το βρίσκω σωστό. Αλλά να μην το βρω με τον τρόπο που θέλεις εσύ που θέλεις μου ολοκληρώματα. Ρε φίλε, δεν θέλω να το βρω ρε φίλε με τον τρόπο σου. Δεν κατανοητό ότι θέλεις τον τρόπο σου γιατί πιο μετά να κάνεις άλλο πράγμα που να βασίζεται στα ολοκληρώματα. Fair enough. Ναι. Αλλά, άιχε με ρε φίλε να δυσκολευτώ εγώ μόνος μου μετά όμως. Ναι, ναι, Έχεις το ναι, πάθος αλλά μου. αφού σου το βγάλω. Αφού σου το βγάλω ότι βρισκώ στην ταχύτητα του αντικειμένου της Ακριβώς η μαλακίας ερώτηση μου θέλεις έρχεσαι. με άλλον τρόπο, άιχε να σου δείξω ότι έχω άλλον τρόπο σκέψης. Και ότι μπορώ να το κάνω. Αναγκάζονται να έχουν όλοι το ίδιο τρόπο σκέψης. Ναι, Αυτό μου θέλει εκπαίδευση. Να σε κλείσουν όλοι, να σε κάνουν έναν ποιόν της βιομηχανίας που έχουν όλοι το ίδιο τρόπο σκέψης. Να μην μπορείς να φύγεις αυτό. Εγώ θα μένω να σου πατήσω ότι δεν θέλω ακριβώς να έχεις τρόπο σκέψης, γιατί αν το πάμε, αυτό που θέλω να σου πω, λέω σου, να σε εξετάζουν βάσει το πόσο σκέφτεσαι. Αν όντως σκέφτεσαι, ρε φίλε. Αν όντως ο νους σου όντως σκέφτεται έξυπνα, λογικά, να μπορείς να βάλεις επιχειρήματα, να μπορείς να δει ότι άλλος έχεις πνεύμα, έχεις τρόπο να σκεφτείς πράγματα που γίνονται, ότι έχεις κρίση. Ενώ σκατά. Ποτέ δεν θα χρειαστείς. Θα με ιδιώτως στα μαθηματικά όμως. Στα μαθηματικά σε όλα τα... Σε όλες τις χρονιές που κάνω τα μαθηματικά, που κάνω στις χρονιές, που κάνω τα μαθηματικά, που παρέχει κατά. Ακόμα τώρα κάνεις μαθηματικά. Ακόμα και τώρα κάνω Στο μαθηματικά. marketing είναι να κάνεις μαθηματικά. Εντάξει, δεν είναι το πρόβλημα. Στο marketing δεν φτάνουν τα μαθηματικά που κάνω στη μηχανολογία. Το δεδομένο. Απλά, Δεδομένο. ενώ ότι τα μαθηματικά κουντούσε λαλού σου, ωραία, ήβρες μου την απάντηση. Δυο λόγια μου πώς ήβρες μου την απάντηση. Και στα μαθηματικά όμως, δεν θα σου βάλει λάθος, γιατί έκαμες άλλον πράγμα. Τώρα, αν έβαλες άλλον τύπο και άλλα πράγματα, που είναι στο κεφάλαιο, δηλαδή έχεις το κεφάλαιο και ξέρεις, πασούν τους τύπους, δηλαδή αν τους κατάλαβες, κατανοητό. Ναι, μένεις μαλακάς. Ναι, αλλά αν με βάλει για παράδειγμα, που είναι το Παγκύπριες, και χρησιμοποιήσω σου άλλον τύπο. Ότι βίλω θέλω εγώ. Ναι, Ναι, αλλά αυτά φαίνεται που τι θα θα μου μου πεις. Μην να μου πεις μάτσο μου και αφού διδάξεις μου τους τύπους. Μέσω τους τύπους που έμαθα μπορώ να βγάλω κάτι. Ναι, διώσου στα μαθηματικά, γιατί τα μαθηματικά είναι πράγμα που σου λέει, ωραία, ήβρες το αποτέλεσμα, πώς το βρήκες, δείξε μου τον τρόπο σκέψης σου, φίλε μου. Ναι, ναι, οκ, δεν καταλαβαίνω. Αλλά το λάθος που κάνουν οι καθηγητές είναι ότι δεν σου λαλούν για να δω πώς σκέφτεσαι, λαλούν σου για να σου κόφω άδικα μονάδες, για να σου δύο μονάδες. Ναι. Έλα πέ μου ρε φίλε, κούντα για να δω τον τρόπο Άις τις σκέψης σου. μονάδες λίγο. Ναι, Άις τις μονάδες λίγο να πάνε του κόρου. Και ας πούμε τώρα πανεπιστήμιο, γι' αυτό είναι η σπουδή μου είμαι τόσο invested μες στη σπουδή μου. Γιατί σπουδάζεις ψυχολογία. σπουδάζω ψυχολογία, ενούλο στην κρίση σου. Ρε μαλάκα, εργασίες, έρευνες που να κάνεις, ενούλο βάση μου πώς σκέφτεσαι, να ρίξεις τον τρόπο που σκέφτεσαι και να παληθεύσεις εσύ την κρίση σου. Οπότε το πράγμα είναι διδαγμένο σε βιβλία. Ισχύει. Κατάλαβες τι εννοώ, εσύ να το βγάλεις, να σου δώσει σίγουρα κατεύθυνση, αφού πρέπει να έχεις μια κατεύθυνση, να ξέρεις τι κάνεις, αλλά εσύ το δημιουργείς, εσύ συνεργάζεσαι με εκείνο. Δεν διαφωνώ, δεν διαφωνώ. Πολλά, γι' αυτό μου αρέσει και τόσο πολλά η σπουδή μου και είμαι τόσο μέσα σε τούτο. Μας δίνουν την ελευθερία του να... Το μου λαλούν πριν, να εκφραστείς όπως θέλει. Τούτο, και ειδικά με την τέχνη που είπες, ας πούμε,
στο Λύκειο έχεις και ώρες τέχνη. Ρε μάνα καμπανές άλλες. Ναι. Ας πούμε, Εμένα παράδειγμα αρέσει πολλά ζωγραφίζω. μαζί σου. Έκανα πίνακες, ξέρω το αντάλλο. Είναι τόσο καλός. Ρε φίλε, είμαι να εκφραστώ. Βάλεις μου, που τα αγαπημένα μου μαθήματα ξέρω εγώ, βάλεις μου τα Και ώρες. 2 ώρες εβδομάδα. Και ναι, δεν θέλω να πάω. Θέλω να πω καλό τεχνό, ρε φίλε. Δεν θέλω να πάω καλό τεχνό, αλλά κάτι μου αρέσει. Αλλά θέλω να εκφραστώ. Την έκφραση γενικότερα, το τι νιώθει ο μαθητής, το τι νιώθει ο άλλος, δεν την έχουμε στα σχολεία. Δεν την έχουν καθόλου στα σχολεία, δεν τους ενδιαφέρει. Τεράστιο λάθος. Τεράστιο λάθος όντως και τώρα το μου ήρθε. Ότι δεν έχουν επειδή ο άνθρωπος εσωτερικεύει πάρα πολλά πράγματα μέσα του. Συναισθήματα, καταστάσεις και έχεις έναν τρόπο, είτε τέχνη, είτε μουσική, είτε γυμναστική, που είναι έκφραση. Δώσ' του λίγο παραπάνω chance να το βγάλει από μέσα του το πράγμα. Και ακόμα και η γυμναστική, ας πούμε, έρχονται και λέμε, ωραία, σήμερα να κάνουμε στίβο. Με γάμιες. Κατάλαβες τι εννοώ, να κάνουμε στίβο. Γάμισες με πάλι. Ναι, ακόμα και στη γυμναστική έχουν κεφάλαια, ρε, Ναι. έχουν κεφάλαια. Καλώς σου... Εντάξει, που να μου πεις ότι πρέπει. Ναι, πρέπει να δεις όλα τα αθλήματα που γύρω γιατί μπορεί να καλύψεις αθλήματα που να σε ενδιαφέρει. Αλλά πίστεψε με, αν έχει κάποιον μητσί που όντως θέλει να ασχοληθεί, να έρθει να πει... Ήταν να έχει ασχοληθεί. Μεν το λάβεις. Στο Λύκειο μόνο, ναι. Εγώ, να σου πω, εγώ για παράδειγμα, ένα ανακαλύψα τον μπάσκετ ως που ήρθε ποντό με το ζόρι, δάσκαλος, στο δημοτικό και είπε μου, εσένα θέλω να είσαι ομάδα τον μπάσκετ. Στα να παίρνουν τι, δημοτικό. Δημοτικό. Και είχα το γυμναστή μου, porque δεν έκαμε μαζί γυμναστική. Δημοτικό. Ναι, δημοτικό. Ο Γιώργος Νίκος να είναι καλά. Δημοτικό. Εγώ τσούσκια. Δεν περίμενε. Ναι, δημοτικό όμως ρε φίλε, δεν τον μπορώ να περάσουν τύχαινε γυμνάσιο Λύκειο. Γιατί μιλώ σου έτυχε και ήταν κοινός που ήταν προπονητής της ομάδα. Εντάξει, ήταν προπονητής της ομάδας, Λάρνακα και είδε με να παίζω μπάσκετ και λέει εσένα θέλω στην ομάδα μου. Λέω του, όχι εμένα αρέσει να παίζω μάπα, όπως όλοι οι πλήσεις μητσός. Ναι. Εντάξει. Όχι, λαλό του, εγώ θέλω να παίξω μάπα, θέλω να παίξω μάπα. Αλλά μου, εσένα θέλω στην ομάδα μου. Όχι. Και μετά λέει μου να κοιώ η μάνα σου τηλέφωνο, πάω και στη μάνα μου τηλέφωνο. Και μετά μπήκε μου λέω μες στο νου, ρε, λαβείς. Και εκουρτίστηκα πολλά να πάω μπάσκετ και βάζει στο λόγο η μάνα μου βάζει ναι θέλω να πάω. Γιατί είχα και ο παρέες μου, και ο δίδυμος τέλος πάντων, που πάνε και παίζαν μπάσκετ. Στη συγκεκριμένη ομάδα και μου κάπως, να πάω και εγώ ξέρω εγώ, να γεμώσω λίγο δεύτερο χρόνο κτλ. Και κατάφερα ρε φίλε, μέσα στους 6 μήνες έκανες μέσα στην προεθνική. Και άρεσε μου πολλά τον μπάσκετ. Και συνέχισα το. Ενώ όμως λέω, μπορεί να μην είσαι την ευκαιρία που είχα εγώ στο δημοτικό. Μπορεί να είσαι πιο μετά, στο γυμνάσιο Λύκειο. Οπουδήποτε. Εν καλόν τούτο, αλλά μην μας αναγκάσεις ούλους. Παράδειγμα, θωρεί με θέλω να παίξω μάπα, άλλη να παίξω μάπα. Θωρεί με θέλω να παίξω μπάσκετ, άλλη να παίξω μπάσκετ. Με βάλεις με το στανιόν να κάνω κάτι. Απλά εντάξει, εν τούτο, μπορεί να σου τύχει για παράδειγμα, φίλε, μπορεί να θέλω να κάνω κάτι, να παίξω βόλεϊ και να μην θέλει κανένας να παίξει βόλεϊ. Και με ποιον να παίξω βόλεϊ. Κάμουνε πάσες μόνος σου στον τίγορο, μαλάκα. Θέλω να παίξω, να Το παίξω. προτιμούν το πάρα πολλές φορές τούτο. Ναι, φέρει να. Πάρα πολλές φορές. Απλά πιστεύω είναι ευκαιρία, εντάξει, ως ένα σημείο. Ως ένα σημείο. Έχει ένα μητσί για παράδειγμα που έκαμε στίβο. Εντάξει, με συντάξει μου. Μπελές σου απλά έκαμε μόνο στο στίβο. Γιατί να τους βάλεις όλους να κάνουν στίβο μαζί μου. Άρεσε, με έκαμε στο στίβο. Τέλειο. Και είναι σωστό ρε φίλε. Ναι, δεν μ' αρέσει εμένα. Πάμε τώρα να παίξω κάτι άλλο. Μπάτμιντον. Και αμέσως σωστό. Οπότε ναι, το κύριο πρόβλημα από ό,τι κατάλαβα που βρίσκουμε είναι ότι ναι μεν το σύστημα είναι λάθος, ενώ το πώς γίνονται τα μαθήματα και το σύστημα κερδίζω μονάδες, χάνω μονάδες, πρέπει να φτάσω στις μονάδες, πρέπει να κάνω τούτο, που είναι ένας αγώνας δρόμου βασικά. Για κάτι το οποίο εσύ δεν ξέρεις καν είσαι σίγουρος και βάλεις τους έτσι. Βάλεις τους έτσι, θέλεις δεν θέλεις. Έτσι έχει να μπεις, να το κάνεις, έχει να μην το κάνεις. Και μετά από τούτο, εγώ έρχομαι στη φάση η έκφραση. Πάρα πολλά σημαντική. Πάρα πολλά σημαντική. Πάρα πολλά σημαντική. Και όντως λείπει φουλ. Λείπει φουλ και πάρα πολλά σου. Τώρα το έκανα κλικ που το συζητούσαν. Ότι στερεί πάρα πολλά πράγματα. Στερείς, όχι μόνο στερείς σου. Κάνεις να αφήνεις μέσα σου κομμάτια και δεν θα τα βγάλεις. Αφήνεις αποθυμένα. Ναι, αποθυμένα μπορεί να μην είναι. Αποθυμένα, αλλά αφήνεις σου... Κάποιος μπορεί να είναι, εντάξει. Ναι, αφήνεις σου κάποια πράγματα τα οποία... Επειδή εσύ που έρχεσαι σπίτι μου να μην ξέρεις να τα βγάλεις κάπου αλλού. Η τέχνη εκείνη την ώρα, είσαι σε μια φάση που κάνεις κάτι που σε εκφράζει και έχεις και γύρω σου άλλα άτομα. Ενώ σου σημαντικό είναι το που είσαι. Και ενώ με βράζει πάρα πολύ εκπαίδευση, είναι το πράγμα που λέμε συνέχεια, παρόλο το εδώ πολλά χρόνια. Το γεγονός ότι η εκπαίδευση έμεινε όπως ξεκίνησε. Ναι. Θρανία, μαθητές που είπα θρανία,
ένας δάσκαλος καθηγητής, slash, ό,τι άλλο θέλετε ονομάστε τους βλάκες μαλάκες ξέρω εγώ. Μπροστά από έναν πίνακα, το μόνο πράγμα που άλλαξε, με διοδούστο, ότι πλέον δεν γράφουμε κιμόρια, γράφουμε μαρκαδόρ. Ναι. Κοίτα, να μην είμαστε καούρκα, έχει καθηγητές που είναι εξαιρετικοί. Ναι, σίγουρα. Έχει καθηγητές που ήταν Έχει καθηγητές που ξέρουν να κάνουν το μάθημα, ξέρουν να σε κρατούν φόκους μέσα στο μάθημα. Έχει. Από τώρα μιλούμε γενικά για την εκπαίδευση. Και δεν μπορείς το πράγμα πριν 50 χρόνια ήταν άλλο δωμάτιο και τώρα είναι το πράγμα που έχω στο μαζί σου, ακόμα το δικό σου με πιο λεπτό ακόμα. Τώρα και βάζω του με δύο δαχτυλιά. Δάμε τούτο, το τηλέφωνο. Το τηλέφωνο και η εκπαίδευση είναι τζάμε. Ναι. Και προσπαθούν κουντού, ξέρω εγώ, διαδραστικούς πίνακες, touch, ξέρω εγώ, έναν άλλο. Πάμε στο πανεπιστήμιο ζωή έχουμε 3-4. Ναι, κοίτα, δεν θέλω να μπω σε πολιτικά, εντάξει, αλλά θέλω να κάνω μια παρέθεση ότι ο Φιδιάς που κατεβαίνει τώρα ευρωβουλευτής, πρώτον ότι δυσπήρκασε πάρα πολλά ιδέα και σου μείνει στην πολιτική και θεωρεί πόσα πράγματα γίνονται λάθος Ναι, και έλυσαν τα νεύρα του που ήταν έλεγε το Φιδιά ένα μήνυμα προς το Φιδιά να μπορεί να το δει με νευριάζεις τόσο, γιατί νομίζω δεν πρέπει να σε θέλουν να νευριάζεις. Γιατί μετά μπορεί να σκεφτούνται πώς είναι να σου το κάνουν για να μην σου φανεί εσέναν τόσο. Όχι να σου, Να κρατάς ένα λίγο low profile για να μην ξέρουν τι σκέφτεσαι και να μπορείς εσύ να φυκείς. όχι, εν μέρει, ο Τζον μου κάνει ο Φιδιάς σχετικά δεν το θεωρώ όπως το θεωρείς εσύ. Εγώ με τις φάσεις του, ρε φίλε, δείξε. Γιατί, δεν ξέρω αν το προσέξεις, αλλά όταν μιλούμε για κυβερνήσεις και τα λοιπά, δεν δείχνουν τόσο τα νεύρα που δημιουργούνται. Δηλαδή απλά προσπερνούν το, βγάλουν ένα δελτίο τύπου, τα λοιπά προσπερνούν. Ο Φιδιάς όμως δείχνει τους ότι ρε φίλε, το πράγμα που κάνετε, εμένα δεν μ' αρέσει. Και δεν θα πρέπει να αρέσει σε κανέναν τώρα. Ναι, και λες ότι δεν θα πρέπει να σας αρέσει το πράγμα. Κάμετε, δείξετε το παράπονο σας, μπάτσε αλλάξει κάτι. Ναι, Και διότι το δάμε. Για παράδειγμα, δεν ξέρω, μπάτσε δει το Φιδιάς το πράγμα. Μακάρι. Φιδιά μου, να σου πω, τρώεις αρκετό hate που με έναν προσωπικά, εντάξει, πριν ένα διάστημα. Με εκείνον το MrBeast content και τα λοιπά που έκαμες. Αλλά προχτές που μιλούμε η μάνα μου, ελάλε μου και η μάνα μου για το Φιδιά. Και λέει μου, νόμιζα ότι μόνο μαλαγίδα δηλαδή ξέρω το άλλο, αλλά στην τελική λέει μου κάτι προσπαθεί τόσο Μίτσις. Και εν τόν που λαλώ και εγώ κάτι προσπαθεί τόσο Μίτσις. Δηλαδή, δεν ξέρω, ούτε με ενδιαφέρει πώς το θεωρείς πολιτικά κτλ. Αλλά εγώ θεωρώ και που όντως προσπαθείς να κάνεις. Και τούτο που λέει είναι ότι το MrBeast content εμένα δεν μ' άρεσε τίποτα. Δεν μπορούσα να σε παρακολουθήσω σαν αυτό. Αλλά τούτο, επειδή μίλησε για τα σχολεία, είδα το πώς σκέφτεται, πώς μιλάει στα pod. Ειδικά το με τα σχολεία. Ναι, κάτι πάρα πολύ θετικό. Και πάρα πολύ ωραίο. Ο αγώνας που κάναμε είναι ολόκληρος. Μα και ο μαραθώνιος που κάναμε. Ναι, μαλάκα. Διότι το. Και πώς τους έγραψε. Πολλά, πολύ respect και μακάρι να πάρουν καλά. Γιατί όντως ένας άνθρωπος που μπορώ να πω ότι θέλω να τον δω. Γιατί ξέρω ότι όντως είναι να κάνει ένα... Θέλω να του δω την προσπάθεια. Ναι, τούτο, μια προσπάθεια. Τα με διούμε προσπάθειες μαλάκας γιατί ανθρώπους που... Ξέρεις ότι είναι πως δεν θα γίνει κάτι. Ενώ ένας άνθρωπος που έχει όντως potential να κάνει κάτι όντως μεγάλο, γιατί να μην το κάνει. Γιατί να μην το κάνει. Γιατί να μην προσπαθήσει να δοκιμάσει τι γίνεται. Παιδιά, θέλεις ξέρω εγώ να δεις το... Να προσπαθήσω να σου στείλω το βίντεο. Ναι, ισχύει. Ισχύει να προσπαθήσω να το στείλω. Και θέλεις ξέρω αν collaboration κάτι μπάτσο που είναι και εμείς ψηλά. Βοήθα μας και μας λίγο γιατί... Πού είμαστε σε φτιάνει. Αλλά 21 views έχουμε 3 ώρες που ανεβάσαμε το βίντεο, έχουμε 7 subscribers, στα βίντεο πάνω, τώρα γυρίζουμε το δεύτερο. Για Λύκειο τούτο λείπει. Το ότι λείπει η έκφραση, λείπει ο μαθητής να είναι πιο εαυτός του. Ενώ μπαίνει σε καλούπια. Και ο τρόπος που διδάσκονται τα μαθήματα. Γιατί θέλεις ευκαιρίες το πρωτόκολλο κοντά σε προς τα από εκεί. Κοντά, φανερά. Φανερότατα. Οπότε, κλείουμε με Λύκειο. Ας το γυρίσουμε λίγο πανεπιστήμιο. Πάμε στο πανεπιστήμιο. Φτάνουμε στη φάση του πανεπιστημίου. Το πανεπιστήμιο... Αλλάσουν όλα. Και να σας πω κάτι, ξεκινούμε που τα τώρα. Sorry που διάγω. Ξεκινούμε κατευθείαν. Δεν ξέρω αν σας το λαλούσαν και εσάς το κάτσε θυκιάβασε τώρα που σε Λύκειο να περάσει γιατί μετά πανεπιστήμιο να σε πιο πναστά και τα λοιπά. Έχει κάποιους που το ακούγαν, έχει κάποιους που δεν το ακούγαν, τέλος πάντων πως και να έχει. Δεν ισχύει και τόσο. Να πάει πανεπιστήμιο, να σου κάνω θυκιάβασμα γιατί σίγουρα κάποιος να βρεθεί που δεν πάει πανεπιστήμιο ή εν του δόθηκε την ευκαιρία να πάει πανεπιστήμιο για ακόμα Λύκειο.
Υπάρχει τον debate το μεγάλο που είδαμε και χρόνια που το άκουγα και εγώ που ήμουν πιο μητσής, που τους καθηγητές μου κάτσε θυκιάβασε τώρα, μετά που τα πάει λίγο να πιπνάς τα πράγματα. Θα με πιπνάς τα πράγματα. Αν δεν έχεις ένα πρόγραμμα εξ αρχής στο πανεπιστήμιο, δεν θα σου βγει ποτέ το πανεπιστήμιο. Ειδικά αν πάει στην Ελλάδα που με τον νόμο 8 χρόνια ή πόσα μπούνε. Νήσι 2, sorry, νήσι 2. Και εν καλόν τούτον, εν διαφωνώ, απλά αν δεν κάνεις ένα πρόγραμμα, δεν θα πιέσεις ποτέ πτυχίο. Και ξιάστε που το άκουσα πάρα πολλές φορές, θέλω να κάνω φοιτητική ζωή. Έχετε πάρα πολλά παρεξηγημένα το τι σημαίνει φοιτητική ζωή. Εκτός. Ελλάλο. Ναι, ισχύει φοιτητική ζωή, να βγεις στον παράδειγμα, να βγεις στον κλαμπ σου, να βγεις να γνωρίσεις κόσμο, εμπειρίες από εκεί, εμπειρίες ποδά, ναρκωτικά από εκεί, εμπειρίες ποδά, πουτάνες από εκεί, το άλλο. Εντάξει, δεν διαφωνώ. Όντως έχει ωραία φάση. Έχει πάρα πολύ ωραία φάση. Αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι όπως το νομίζετε. Καταρχάς, πρέπει να έχεις πολλά σοβαρό πρόγραμμα για να το πετύχεις τούτο. Ούλα περιτυρικίζουν γύρω από πρόγραμμα. Πρέπει να έχεις πολλά focus μες στο νου σου το τι ακριβώς θέλεις να κάνεις. Γιατί εγώ άφηκα το και πήρε με μπουκάτο τούτο που νομίζετε όλη η φοιτητική ζωή και πια 3 έτος, εγώ πήγα μαθήματα, το έναν άλλον, μπορώ να τα καλύψω, στην τελική αποφάσισα να αλλάξω σπουδή, ό,τι να είναι. Έχετε το μες στο νου σας ξεκάθαρα, προσπαθείτε να το ξεκαθαρίσετε όσο παραπάνω μπορείτε. Προσπαθείτε να έχετε με πρόγραμμα τις εξόδους σας. Δεν είναι εκείνο που το να βγω κάθε νύχτα να κάνω να φτιάζω, όχι. Αν μπορείτε να φύγετε από το κομμάτι του να με δουλεύετε, αν είσαστε οικονομικά στον κομμάτι του να με δουλεύετε, μπράβο σας, έχετε το γινόν όμως λίγο κάπως. Εμείς είμαστε εμπορικούς που αναγκαζόμαστε να δουλεύουμε, εμείς είμαστε εμπορικοί άτομα που παράλληλα με η σπουδή μας έχουμε και η δουλειά και παράλληλα με η δουλειά προσπαθούμε να κάνουμε και κάτι όπως τούτο του να βγούμε έξω από τη δουλεία της 8 ώρες εργασίας όσο παραπάνω μπορούμε. Πρέπει να το έχετε λίγο έννοια τούτον. Δηλαδή, εγώ για παράδειγμα, να σου πάρω παράδειγμα εγώ, φίλε, δουλεύω πεθήμερα, δουλεύω 5 μέρες την εβδομάδα, βρουν και πανεπιστήμια, να καλύψω ενίκεια, να καλύψω ασφάλειες, αυτοκίνητο, τη ζωή μου γενικότερα. Και μειώνουν τα λιών οι εξόδοι. Γι' αυτό σας λέω, μην έχετε τόσο δεδομένο και τόσο κάθετα το φοιτητική ζωή. Ανοίξτε λίγο, διαβάστε, ενημερωθείτε λίγο, στείλτε μας κάτω στα σχόλια, στείλτε μας ένα μήνυμα στο Instagram, να σας ενημερώσουμε λίγο πώς είναι η φοιτητική ζωή. Αν θέλετε βοήθεια για το πώς λειτουργεί το πανεπιστήμιο, που και τούτο μπορούμε να βοηθήσουμε. Αντί να πάτε να πληρώνετε σύμβουλους κτλ. Σε ό,τι μπορούμε και ξέρουμε, να σας εξηγήσουμε λίγο πώς λειτουργεί το πανεπιστήμιο, μαθήματα, διάφορες σπουδές, πώς να γράφεις μαθήματα. Είναι τα σπουδές έχει διάφορα πανεπιστήμια, ιδιωτικά, δημόσια. Επειδή ψάξαμε να κάνουμε έχουμε κάμπος ιδέα, ξέρουμε πώς λειτουργούν. Να σας ενημερώσουμε λίγο για τις φοιτητικές ενώσεις του κάθε πανεπιστήμιου, γιατί παίζουν τεράστιο ρόλο οι φοιτητικές ενώσεις μέσα σε κάθε πανεπιστήμιο. Θα κάτσουμε να το αναλύσουμε τώρα. Στείλτε μας ένα μήνυμα στο Instagram, να σας βοηθήσουμε και εμείς όπως μπορούμε, για να μην πάτε να πληρώνετε και να τρώτε τα λεφτά σας πας σε συμβούλους. Αυτό και αν δεν μπορούμε να βοηθήσουμε τόσο πολλά, οκ. Και να μην μπορούμε να πούμε στον κόπο να ψάξουμε να σας βοηθήσουμε όσο παραπάνω μπορούμε. Ναι, αλλά τούτο που είπες και λίγο σημαντικό είναι ότι η φοιτητική ζωή που έχει στο νου σας πρέπει να καταλάβετε, όποιοι το έχουν διαφορετικά, ότι η φοιτητική ζωή δεν είναι ακριβώς μια ζωή που πάει να την κάνεις, εσύ τη δημιουργείς. Η φοιτητική σου ζωή που σε έναν εξαρτάται. Απλά η αλήθεια είναι ότι δεν είναι τόσο πολύ εξόδη. Η φοιτητική ζωή, το που μπορώ εγώ να πω βάσει εμπειρίας που το ζω, είναι η παρέα. Έχεις όντως παρέες, όμορφες παρέες. Κάνεις κάποιες παρέες οι οποίες όντως μπορώ να πω ότι γνώρισα ανθρώπους που να μείνουν στη ζωή μου, γνώρισα ανθρώπους που πραγματικά ξεχωριστοί άνθρωποι, μοναδικοί άνθρωποι, που όντως είναι όμορφα πράγματα. Αλλά είμαστε εν τούτο, βούρημα από εκεί, βούρημα από εδώ, πολλές εργασίες, να κάτσεις να τα προλάβεις όλα. Ειδικά τώρα να πούμε ότι αν θέλεις να έχεις και καλούς βαθμούς, συγκεντρώθου και αμέ και η αλήθεια άιστα άλλα. Και αν λέω το άιστα με νυφκείς ποτέ σου, να βγάλεις τις εξόδους σου, απλά όντως ζήγεις τα σωστά τα πράγματα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι μπαίνεις με τόση χαρά. Το ότι η ζωή ελευθερία να αντάλλω. Και τελικά ενίσχυει τόσο πολύ. Τελικά με τη διαδρομή απλά βγαίνεις κυριολεκτικά έξω στη ζωή. Εκτός και αν το πες πριν, αν έχεις πολλά καλή οικονομική ανέση,
Ναι. και είσαι, διούν μου 800 € το μήνα και πιερώνουν μου τα ούλα, έβελε, Είσαι πασάς. είσαι πασάς, όντως τσαμέ, έκαμε θέλεις, ζήσε. Και να με έβαλε πρόγραμμα όμως. Και να έβαλε πρόγραμμα. Πρέπει να έχεις πρόγραμμα να θυκευάσεις μας. Οπότε, αλλιώς έφυγε. Πρέπει να το κοιτάξετε λίγο και να ενημερωθείτε σωστά. Ή αν μπορείτε να πάτε στο σύμβουλο στο σχολείο σας ή οτιδήποτε, τσεκάρετε το, μιλήστε το, να σας εξηγήσουν κάποια πράγματα, να σας δώσουν χαρτιά με διάφορες σπουδές και να ψάξετε και που σας ενδιαφέρει. Υπάρχουν διάφορες ιστοσελίδες να βάλουμε κάτω στο link, στην περιγραφή, κάτω στην περιγραφή, να βάλουμε διάφορα links για διάφορα τεστ πάνω σε σπουδές που να σας ταιριάζαν. Να σας βοηθήσουμε λίγο. Ναι, εμείς το καιρό μας δεν το πολύ είχαμε. Και ούτε το πολύ ψάξαμε, θα φύγαμε το πολλά στο φλου. Γιατί και το σχολείο δεν βοηθάσε και πολλά. Καθόλου. Βασικά είναι το σχολείο μου, φταίει η σύμβουλος του σχολείου. Όχι, και το σχολείο φταίει γιατί εγώ θυμούμαι ότι έλεγα ότι θέλω από ψυχολογία. Οκ, πήγαινε γλωσσό. Ναι, ισχύει. Χαίρομαι πολύ. Ισχύει, ενώ μπορούσε πολύ εύκολα να πάει ψυχολογία που έτσι είναι το υπότιμο το. Αλλά αν μπορούσε να πάει ξέρω να πάει καλών τεχνών, κατάλαβε και πάει που να πάει ψυχολογία. Που είναι το υπότιμο, είναι τις δυσκολίες του. Μπορεί να με γίνει. Μπορεί να... Όχι, δικαιούσε. Και εγώ για παράδειγμα μπορούσα να πάω αρχιτεκτονική μου καλών τεχνών που να προτιμούσα χιλιάδες φορές με πιο του καλλιτεχνικού κομμάτι παρά να κάτσω να θυκευάζω μαθηματικά, φυσική και ένα σωστό πράγματα. Αλλά μου το πέντε κανένας εμένα το πράγμα. Και εβούρουν να καλύφω μαθήματα και φροντιστήρια και ξέρω για να διώκω μαθηματικά κατεύθυνση και φυσική κατεύθυνση Παγκυπρίας. Που ήταν παλούτσι. Λοιπόν, όσον αφορά το κομμάτι της βοήθειας, να βοηθήσουμε με links και γενικότερα ό,τι θέλετε και μπορούμε να βοηθήσουμε, μπορούμε να το κάνουμε, να μας στείλετε, να μιλήσουμε, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Αλλά όσον αφορά το πανεπιστήμιο, για τον τρόπο διδασκαλίας είναι κάτι ξεχωριστό. Πάλι έχεις βαθμούς, αλλά στο πανεπιστήμιο πάνω κάτω χρειάζεσαι τους βαθμούς. Γιατί όντως, στο πανεπιστήμιο, όταν μπαίνεις στο πανεπιστήμιο, όντως είναι αγώνας δρόμου. Είναι. Και αμέ όντως είσαι εσύ και οι υπόλοιποι. Όντως πρέπει να δεις πώς είναι να γίνει, πώς είναι να βγεις. Βασικά, έτσι έχω φτιάξει τους υπόλοιπους. Το point είναι για σένα να ξεκαθαρίσουμε τη βαθμολογία από το 0 μέχρι το 10. Φουλ άλλα πράγματα. Φουλ άλλα πράγματα. Από το 0 μέχρι το 10 και για να περάσεις το μάθημα πρέπει να γράψεις 5 και πάνω. Σε περίπτωση που πας σε κάποιο δημόσιο πανεπιστήμιο υπάρχουν οι αλυσίδες, οι οποίες αλυσίδες, τι εννοώ αλυσίδες, έχεις μαθηματικά 1, 2, 3. Μιλώ σε δημόσιο, μου είπε δημόσιο. Υπάρχουν οι αλυσίδες που μαθηματικά 1, 2, 3 για παράδειγμα, που αν δεν περάσεις το μαθηματικά 1, δεν μπορεί να πιέσεις τα μαθηματικά 2 να πας παρακάτω. Και να μην κόφηκες και χάνεις χρόνια. Αλλά υπάρχουν διάφοροι κανόνες κτλ. Είπαμε μέσα σας, αν θέλετε να ενδιαφέρεστε, να μας στείλετε ένα μήνυμα. Κατά πόσον τους ενδιαφέρει για τις παρουσίες να λόγω με το μάθημα και με τον καθηγητή, είτε πάει είτε δεν πάει το πανεπιστήμιο, ειδικά τα δημόσια, εσάς ρε φίλε δεν με ενδιαφέρει τι κάνεις. Απλά έλα γράψε. Απλά έλα γράψε, παίρνω το μάθημα, αν κάτσεις όσο θυκευάσαι, αλλά κανόνισε να κάτσεις να θυκευάσεις. Ενώ στα ιδιωτικά λέω να αλλάσεις το μέσα απουσίες. Νομίζω είναι λίγο πιο αυστηρή. Λέω πιο αυστηρό μέσα απουσίες, ναι. Γιατί είναι και τις φάσεις του, φίλε, μπορεί να μην σε κοφτείς να μου καιρώνεις, αλλά όχι εμένα για να μου καιρώνεις. Ναι, ισχύει. Άρα έλα. Έλα. Αν απουσιάσεις και 3-5 φορές να μου πάει στα αθλήματα. Ναι, απλά λίγο πιο αυστηρό. Απλά μόνο ότι ναι, φουλ διαφορετικά μαθήματα, διαλέξεις, πάει, φεύγεις, ό,τι τις κάνεις, φουλ διαφορετικό. Διαλέξεις εννοούμε μια αίθουσα, ενώ καθηγητής τσάμε, κάθεσαι, δεν παίρνεις άδεια για να σηκώσεις να φύγεις. Απλά σηκώνεσαι, φεύγεις και ξανάρχεσαι. Να θέλει να πάει να πιτσιάρω, να φύγεις έξω να πάει να πιτσιάρω. Θέλει να πάει να κατουρίσεις, να κατουρίσεις, θα πιέσεις με άδεια με τίποτε. Είναι τούτο άλλη βάση, ας πούμε, ακούγεται πάρα πολλά αστείο που το λέω έτσι, γιατί είναι δεδομένο, αλλά δικαιούσε ότι θέλεις να κάνεις μέσα στο πανεπιστήμιο. Που επειδή ξέρεις, εγώ είχα το πολλά παραπάνω σαν εντάξει να βάζω ακόμα ένα σχολείο. Ναι, όχι καμία σχέση. Πάει σε ένα κτίριο που όντως μαθαίνεις κάποια πράγματα όντως σημαντικά και όντως πράγματα που σε ενδιαφέρουν. Και εμπιώ τις φάσεις του, ωραία, έχω μάθημα τώρα παράδειγμα 9 με 11, συνήθως είναι 2 ώρα τα μαθήματα. 9 με 11, μετά ή και 3 ώρα να δω. 9 με 11, μετά από τις 11 ως τις 12 έχω κενό. Πως 11 στις 12 έπρεπε μπορώ να σε από όπου θέλω. Πάω για καφέ, πάω... Και θα έρθω πίσω. Ναι. Ή μπορεί να πάω, ξέρω, από τη σπίτι, απλώς να και θα πάω μετά. Επίσης να πω ότι έχεις πάρα πολλά επικοινωνιακούς καθηγητές όντως. Εμείς έχουμε κάμπος... Σχετικό το. Έχουμε κάμπος επικοινωνία. Αλλά ναι, ισχύει το. Έχεις σε κάθε μάθημα έχεις το email του καθηγητή, το γραφείο του καθηγητή, να πάνε να βρουν. Και απαντούς σου. Και πολλά πιο επίσημα, δηλαδή είναι απλά να πάνε να βρουν καθηγητή το διάλειμμα, να του μιλήσω. Είναι επίσημα να του στείλεις ένα email, χαίρετε, είμαι ο τάδε, κάνουμε μαζί το μάθημα τάδε, δυσκολεύομαι σε εδώ, πότε μπορούμε να κάτσουμε να με βοηθήσετε ή να σας κάνω κάποιες απορίες που το καθεξή. Ισχύει. Είναι πολλά διαφορετικά τα πράγματα. Και όχι μόνο ισχύει στη φάση του ότι
το πανεπιστήμιο πλέον ξέρουν και οι καθηγητές ότι είσαι γραμμή γιατί θέλεις να είσαι γραμμή. Ναι, θέλει να σε γραμμή, δεν αναγκάζει κάποιος να σε γραμμή. Ναι, δεν είναι όπως τα υπόλοιπα που ξέρουν ότι αναγκαστικά πάρα πολλές φορές είσαι γραμμή. Σου, για το πανεπιστήμιο μπορώ να πω ότι ναι, άλλη ζωή. Γι' αυτό είναι αντίπαλο σε ξέρεις, σχολικά χρόνια. Ένα σχολικά χρόνια, φοιτητικά χρόνια. Φοιτητικά χρόνια. Πόντως, Αλλά όχι όπως νομίζετε. ναι, όχι όπως το έχετε παραπάνω στο νου σας, θεωρώ. Εν κάτι το οποίο είναι πολλά πιο στα χέρια σου, είναι κάτι πολλά πιο σπουδαίο κιόλας. Είναι κάτι που εσύ δημιουργείς. Οπότε εγώ είμαι πολύ υπέρ στο ότι ζεις αυτή τη ζωή, απλά ζεις την σωστά τη φοιτητική ζωή. Και τούτο, να κάνεις, ό,τι μεγαλώνει... Πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλές φιλίες που να σου είναι μια ζωή. Ναι. Πάρα πολλές φιλίες. Και μεγαλώνει ο κύκλος σου όμορφα. Ναι. Διάφορες... Είσαι εσύ ψυχολόγος, είμαι εγώ ξέρω μηχανολόγος, άντε ξέρω business κτλ. Ενώ άλλος είναι ποντομηχανολόγος, ηλεκτρολόγος, ενώ άλλος IT. Κάνεις άλλο κύκλο. Και μετά συζητούμε για όνειρα. Και συζητάτε για όνειρα πλέον, ο καθένας έχει το όνειρο του. Και μετά μετέπειτα που να φύγετε έξω στην κοινωνία, να πιέσεις το πτυχίο με το καλό, που σας το εύχομαι, είναι ότι φίλε, έχεις πλέον κόσμο γύρω σου που ασχολείται με διάφορα πράγματα και θέλω βοήθεια σε τούτον. Έχω τον Αντώνη, μπορεί να βοηθήσω τον Αντώνη, είσαι φίλος μου, παρέας μου από το πανεπιστήμιο. Να τα έχουμε. Ναι, έχω και τίποτα που ξέρω, ας πούμε ότι θέλω να δημιουργήσω το πράγμα. Ακριβώς. Να πω για μέ, ξέρω τον Gino, θέλω graphics. Να πω στη φίλη μου την τάδε, να οργανώνεται. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Ναι, ανοίγουν πάρα πολλές πορτές και όχι μόνο στον εργατικό τομέα. Γενικά, συναισθηματικά, γενικότερα, ηγεμόνης. Και κάτι ακόμα που μπορεί να μου στείλω περίεργο, είναι λίγο διαλαστικό, αλλά κάτσετε και προσπαθήστε να ονειρευτείτε τι θέλετε. Γιατί όντως μπορείτε να καταλάβετε ότι στο πανεπιστήμιο πλέον, στη ζωή του πανεπιστημίου, όντως μπορεί να γίνει. Όντως μπορείτε να το βάλετε κάτω και να ξεκινήσει να γίνεται. Οπότε το πανεπιστήμιο θεωρώ ότι είναι το πάτημα σου να βγεις πλέον στη ζωή και να όντως να πραγματοποιήσεις τις αν θέλεις. Ισχύει πάρα πολλά. Και είπαμε, ότι γενικά κάθε όνειρο μπορεί να το κάνει ο καθένας. Αρκεί να θέλει αρκετά να το κάνει. Το πράγμα που κάνουμε τώρα, είχαμε το συζητήσει πριν ένα χρόνο. Ναι, ας πούμε, είμαστε τα παιδωράκια. Ας πούμε, αποφασίσαμε να το κάνουμε τελικά. Πολλά πράγματα παίζουν ρόλο. Πάρα πολλά. Και γενικά πιάνει και λίγο τη ζωή σου πιο μέσα στο χέρι με το που πάει στο πανεπιστήμιο. Γίνεσαι πολλά παραπάνω στη ζωή. Είσαι πιο όντως όπας. Είμαι ευκαιριακός στην κοινωνία, είμαι 20 χρονών, γάρος, πράγματα να κάνω με τη ζωή μου. Και χτυπάσου λίγο για μένα. Έχεις άλλες ευθύνες, έχεις άλλες έννοιες. Ειδικά αν μείνεις και εκτός πόλης, εντύνον του ωραία μείνισκω μόνος μου, έχω νίκη, έχω το έναν, έχω το άλλον. Πρέπει να ψουνίσω, να κάνω και καταλάβεις να έχω την μάνα σας και να σαραβάτα τόσα χρόνια. Εν μέρει, η εκπαίδευση, όπως πάω πανεπιστήμιο, όσον είναι κάτω από το Υπουργείο Παιδείας, είναι λέω ό,τι να είναι. Για ο Β. Είναι ό,τι να είναι πραγματικά, έχει πάρα πολλά ελαττώματα. Όπως τα είπαμε και ελπίζουμε να αλλάξουν. Ελπίζουμε να αλλάξουν, αλλά είμαστε ούτε οι πρώτοι τελευταίοι που κράζουν την εκπαίδευση. Άρα, δεν ξέρω πόσο να ακολουθήσει το μασκαρελίκι. Ώσπου να καταλάβουν ότι φίλε, να πάρουμε και με τα εξετάσεις ένα τετράμινο. Πειραματόζω, εβάλαντες, εφιάντες, εξαβάλαντες, εξαφιάντες. Να μου κάνετε ρε με τη ζωή σας. Φίλε μου, έρχεσαι στο Υπουργείο Παιδείας, δηλαδή στο ΤΑΔΕΦ και τόσοι διαμαρτύρονται και πάρεις συνεχίσεις και κάνεις το. Ναι. Και περίμενε, και διαμαρτύρονται και μετά λαλώ σου όμως ότι βάζει ένα δημοκρατικό κράτος. Πού! Ναι, ναι. Πού είναι το δημοκρατικό το κράτος. Το δημοκρατικό. Ναι. Τέλος πάντων, προσπαθούν, επειδή ευτυχώς εντάξει καταφέραν το, εφιάντε σε εξαρτήσεις ένα τετράμινο, εν δεν σε αφούν. Ναι, σκοτώθηκα. Τέλος πάντων. Αλλά πρέπει να περάσουν χίλια ζώκα ρε μίτσι. Ναι ρε, ναι, πρέπει να έρθει ψυχήτης για να φτάσουν. Και ήμασταν, εγώ είμαι του 2, τελειώσαμε το 3, εντάξει, τελειώσα μαζί σας. Ήταν η χρονιά που εμείς εγλιπαρίσκαμε την. Ναι. Τώρα την πάντα προηγούμενη. Ήμασταν Δευτέρα Λυκείου, πρώτη Λυκείου, εξαρτήσεις ένα τετράμινο. Πήγαμε τρίτη Λυκείου, Δευτέρα Λυκείου, εξαρτήσεις ένα τετράμινο. Ναι. Παγκύπρες ένα τετράμινο. Παράμε την εμιστέλη. Ή βάζεις τον βαθμό σου πας στον προφορικό. Αν άλλος εντρέπεται ρε φίλε και πήγαινε γράφει Νίκος. Ναι, προφορικός. Ρε φίλε, εγώ είμαι το... Εύκολα λογική με στην άρση, αλλά έχουμε και γράφω στο 20. Για εκείνους που απλά είχαν τα γραπτά λογικά ο προφορικός νίξε. Τέλος πάντων. Whatever. Ό,τι και να κάνω. Outro. Ναι. Πώς. Να βγούμε τώρα.
Είμαστε οι Young Philosophers, μιλήσαμε και απόψε για την κυπριακή εκπαίδευση και το Υπουργείο Παιδείας. Απόψε δεν ξέρω κατά πόσο. Αν θέλετε να γράψετε στα σχόλια κάποιο θέμα που θέλετε να συζητήσουμε, να ακούσετε την άποψή μας, μήπως θέλετε να δημιουργήσετε μια άποψη και να πάρετε ιδέες γενικά. Links που κάτω που είπαμε για να βοηθήσετε αν θέλετε. Οποιασδήποτε απορίες έχετε για πανεπιστήμια και πανκύπρια και ξέρω εγώ, στείλτε μας ένα μήνυμα. Το πιο πιθανό μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Ελπίζουμε να αλλάξουν κάποια πράγματα στο εκπαιδευτικό σύστημα στην Κύπρο. Ναι. Πολύ οχλωμό το βλέπω, αλλά ρε φίλε, τις ελπίδες μου έχω. Ναι, σου έχω δει δύο, πάμε. Εμείς και ο Νόβελ είμαστε. Ευχαριστούμε που μας αντέξατε και σήμερα. Μέχρι και το βιντεάκι. Θα δούμε στο επόμενο μας βίντεο. Ciao. Bye!